Καλησπέρα στη Θεσσαλονίκη, καλησπέρα στο ακροατήριο του Λίμπερο 107,4. Ράδιο Μαρμίτα στον αέρα της πόλης, Τάσος Τρέγιας, Ζάχος Ντρούλινγκ πίσω από τα μικρόφωνα. Δευτέρα και Παρασκευή η εκπομπή ξεκινάει στις 10 μέχρι τις 12, Τρίτη, Τετάρτη, Πέμπτη, γνωστό πλέον το ραδιοφωνικό μας ραντεβού από τις 8 έως τις 10. Καλησπέρα Τάσο. Καλησπέρα, καλησπέρα σε όλους από το ραδιομέγαρο του Λίμπερο. Καλησπέρα από την πρωτεύουσα της Μακεδονίας μας, τη Θεσσαλονίκη. Τη Μακεδονία μας που είναι μία, είναι ελληνική, ήταν και θα ήταν και είναι και η μοναδική. Άλλοι είναι ψευτοβορειομακεδόνες, έτσι. Είναι οι Σκοπιανοί, όπως τους μάθαμε, μόλις γεννηθήκαμε, ρε παιδί μου, και καταλάβαμε τι έχουμε στο βρακί μας. Μας είπαν, ρε παιδί μου, ότι εδώ είναι η Μακεδονία και εκεί είναι τα Σκόπια. Τι να κάνουμε. Μακεδονία τώρα. Του καλού καιρού. Δεν αλλάζει αυτό Αλέξανδρο. Το πράγμα. Όσο και να τη βρίζουν είναι... κάποιοι, όσο και να μην τη θέλουν κάποιοι, όσοι και αν έχουν προδοτικές στάσεις, τέλος πάντων, και χαρακτηρίζουν εμάς τους πατριώτες ως εθνικιστές, ως χρυσαυγίτες, ως και εγώ δεν ξέρω τι. Η Μακεδονία μας ήταν, είναι και θα είναι ελληνική, θέλοντας και μη. Λοιπόν, άκου τώρα ένα τέτοιο. Στο σπίτι, ρε παιδί μου, λέμε τώρα. Δημήτρη, συμφωνείς? Ναι, συμφωνεί ο Δημήτρης απέξω. Εσύ, κύριε Βασίλη. Ο Βασίλης, άσο, τρώει. Ναι, μετά τη μακαρονάδα συμφωνείς, όλα σπέζει. Εσύ συμφωνείς, δεν μας είπες. Συμφωνώ, συμφωνώ. Γιατί οι άλλοι φίλοι σου δεν την βλέπω πολύ που να συμφωνεί. Ότι είναι μία και ελληνική είναι δεδομένο. Ναι, τώρα, ναι, αν τα σύνορα πηγαίναν πιο πάνω, και αυτό είναι δεδομένο, αλλά η Μακεδονία, ο Μεγαλέξανδρος είναι Έλληνας. Δεν νομίζω. Να γίνουν Έλληνες. Ξέρω, κοίτα, άκου τώρα. Γίνουν Έλληνες, τώρα με πας από το ένα στο άλλο και δεν θέλω. Δεν ξέρω. Γιατί? Πραγματικά. Εγώ ρωτάω, κοίτα, σε αυτές τις διενέξεις, ρωτάω, ας πούμε, κάποιους που ξέρουν περισσότερα πράγματα. Και λέω, δεν ξέρω αν εσύ το ξέρεις αυτό το πράγμα. Αυτή, την ίδια ερώτηση κάνω σε όλους. Αυτή, κλείνε, βάλε εδώ, Δόνης είναι. Δόνηση. Τι καργαλήθηκες? Όχι, ρε φίλε, αλλά ξέρω εγώ. Την έβαλες. Λέω, αυτοί ισχυρίζονται, παραδείγματος χάρη, δεν ξέρω τι διεκδικείς. Ισχυρίζονται ότι ο Μέγας Αλέξανδρος είναι, ας πούμε, Σλαβομακεδόνας. Ότι, δεν λένε ότι είναι Έλληνας. Αυτοί πολλά ισχυρίζονται. Όχι, όχι, όχι. Πάρα πολλά. Η ερώτησή μου είναι συγκεκριμένη. Ναι, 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 ναι. Η ερώτησή μου είναι συγκεκριμένη. Λέω, λέει αυτό τώρα ο πρωθυπουργός. Ο Ζάεφ. Ναι. Ζάεφ δεν το λένε. Ναι, ωραία. Ναι, ναι, ναι. Λέει, δηλαδή αν το ρωτήσουμε. Θα πει ότι ο Μέγας Αλέξανδρος δεν είναι Έλληνας. Για μένα αυτή είναι η σημαντική. Το ότι πήγαινε λίγο πιο πάνω από τα σύνορα της Ελλάδος η Μακεδονία, νομίζω πήγαινε. Δεν είμαι και τόσο σίγουρος. Αυτό καταρχήν αυτό είναι άλλο. Αν το ρωτήσει οποιοσδήποτε πρωθυπουργός, πόσο μάλλον το Σκοπείο πρέπει να είναι μεγάλος βλάξ. Λέω, ρε, τεράστια ανιστόρητος. Για μένα εκεί είναι η διαφορά. Έτσι. Αν το ισχυρίζονται δεν αυτό. Δεν το γνωρίζω αν το. Αν το ισχυρίζονται αυτό, είναι τι να πω. Δεν δηλαδή. Το γνωρίζω αν το ρώτησε ή τι άποψη έχει επί του θέματος. Απλά αυτό που έχω να σχολιάσω είναι ότι οποιοδήποτε πρωθυπουργός ρωτήσει αν ο Μέγας Αλέξανδρος ήταν Έλληνας ή όχι, είναι Μέγας Βλάξ. Όχι, ρε, και δεν λέω να το ρωτήσει ο δικός μας πρωθυπουργός. Ένας δημοσιογράφος. Ένας δημοσιογράφος, βάλει τον Μαρκούτσι και το ρωτήσει, κύριε Ζάεφ, ο Μέγας Αλέξανδρος τι εθνικότητα ήταν. Τι θα πει. Μακεδόνας. Για μένα εκεί είναι. Μακεδόνας. Μακεδόνας. Ναι. Μακεδόνας. Μακεδόνας εννοώντας ότι ήταν δικό σου Μακεδόνας. Τι δικό σου, ρε, επειδή έμπαινε η Μακεδονία δύο χιλιόμετρα αυτό, πάνω από τα σύνορα. Αυτό θα σου πει. Όχι, εντάξει, τέλος πάντων. Αυτό θα σου πει. Τέλος τι νομίζεις θα σου πει. Για να διεκδικήσουν... Μακεδόνας ήταν σίγουρα. Για να διεκδικήσουν τα συμφέροντά τους, να διεκδικήσουν τη γλώσσα, το ένα το άλλο, ό,τι διεκδικούν που έχουν μεγάλα συμφέροντα. Έτσι. Μα λέμε τα πάντα, ρε, ο Μακεδόνας ήταν Έλληνας. Δεν υπάρχει καμιά αμφιβολία για αυτό ότι ο Μακεδόνας ήταν Έλληνας. Για αυτούς δεν ήταν Έλληνας, ήταν Μακεδόνας. Ωραία, τέλος πάντων, ας το αφήσουμε λίγο. Λοιπόν. Άκου τώρα το τέτοιο. Λοιπόν, ρε παιδί μου, στο σπίτι. Σταματάει το νερό που είσαι και τη σύνδρευση. Λες, ρε παιδί μου, μπορώ να το λύσω. Το πάω, παίρνω, ξέρω εγώ, νεράκια, αφιαλωμένα, δεν το λύνω. Αλλά όταν κόβεται το ρεύμα, παραδείγματος χάρη, καταλαβαίνεις ότι νεκρώνει όλο το σπίτι, έτσι. Είναι πολύ πιο δύσκολα να κοπεί το ρεύμα. Αν κοπεί το ρεύμα. Όχι, γενικά. Αν κοπεί το ρεύμα, κόβονται όλα. Πλέον σχεδόν όλα. Και τηλέφωνο πλέον. Ήτανε τηλέφωνο. Και τηλέφωνο πλέον, τουλάχιστον ο ΤΕΤΑ έχει με VPN. Ναι, ούτως ώστε πλέον, αν δεν έχεις ρεύμα, δεν έχεις και τηλέφωνο. Δεν έχεις θέρμανση αέριο π.χ. Δεν έχεις τίποτα, έτσι. Ωραία. Όσο περνάνε τα χρόνια το καταλαβαίνω αυτό, γιατί τώρα ξέχασα να φέρω τα γυαλιά. Λοιπόν, και αν δεν έχω τα γυαλιά, δεν μπορώ να διαβάσω. Δύσκομαι. Βλέπω, δεν θέλω να το παίξω και παππούς, εντάξει δεν είμαι. Βλέπω, αλλά βλέπω με δυσκολία. Κατάλαβες και πρέπει να τα μεγαλώσω λίγο. Οπότε, λόγω συνθήκων, ξέρεις εσύ για ποιες συνθήκες, έτρεξα λίγο και έκανα και τρίτη φορά τα ξεχνάω μέσα σε 8 μήνες. Νομίζω είναι καλό
Καλό ποσοστό. Μια χαρά είναι. Τρίτη φορά σε 7,5 μήνες. Να φας όμως δεν ξεχνάς. Όχι, θα φάω τώρα, θα πάω σπίτι μετά. Σου, να δω και τσάπι. Δεν ξεχνάς. Όχι, δεν ξεχνάω. Ε? Με ειδοποιεί το στομάχι. Εδώ δεν με ειδοποίησε κανένας, ξέχασε, τρέξε. Γιατί έκανα κάτι. Τρέξε, ξέχασε τα γυαλιά πίσω. Το θυμήθηκα στο βαρδάρι. Να γυρίσω πίσω. Από αλλιώ. Ναι. Αν από αυτό το χορηγό έπαιρνε κανένα χιλιάρικο το μήνα, ναι, δεν θα τα ξεχνούσε. Ναι. Ναι. Όχι, ρε φίλε, απλά άμα το έκανα, ξεστάκανα. Ξεστάκανα. Είναι πολύ απλό. Με τίποτα δεν θα τα ξεχνούσε. Όχι, ξέρει, μπορεί να το κάνει διαφορετικό. Για πες. Το διαβάζει μία φορά, το γράφει και παίζει έτσι. Γραμμένο. Ναι, καλά, σωστό και αυτό. Σωστό, είδε. Σωστό, αλλά εμεί θέλουμε να το λέμε ζωντανά. Θέλω να ακούσει τώρα με τα ανιστήσιμα που θα τα πει. Να το προμοτάρουμε διαφορετικά. Λοιπόν, όντως. Πάμε λίγο στα διαδικαστικά, γιατί έχουμε πολλά σήμερα. Έχουμε τη μεγάλη νίκη του ΠΑΟΚ, παύλα πρόκριση επί του Ηρακλή. Ναι, φουρνέλο τον έκανε με, στο μαζί. Με 3-0. Φουρνέλο τον έκανε. Ναι, είχαμε και κάποιε αποδοκιμασίε εκεί με τον. Και στο στούντιο είχαμε ψυμαχίε. Με τον παίκτη, με τον Φέργκισον, τον προκλητικότατο Φέργκισον. Ο οποίο προκάρισε. United, προκάρισε. Είναι ένα παίκτη του Ηρακλή. Και εγώ πρώτη φορά τον άκουσα. Νομίζω τη Μάστερ. Λέω, παίζει ο Σερ Φέργκισον. Προκάλεσε τον κόσμο του ΠΑΟΚ. Έπιασε κουβέντα με την κερκίδα. Έκανε και διάφορα προκλητικά μέσα στο μάτς. Νοήματα, χειρονομίες και τέτοια κτλ. Και τα άκουσε δικαιολογημένα. Τα άκουσε δικαιολογημένα όπως τα ακούνε όλοι μέσα στον αγωνιστικό χώρο που πιάνουν κουβέντα με τους φιλάδους. Εμένα η άποψη είναι. Δηλαδή υπάρχει κάποιο να πάει τώρα, ας πούμε, στο Καφτατζόγλι, θα σου πω εγώ έτσι. Παίζει Ηρακλής ΠΑΟΚ. Και να πάει τώρα, ρε παιδί μου, ο Βαρέλα και να πιάσει κουβέντα με τη θύρα 13. Ναι. Ή με τη θύρα 10 την αυτόνομη. Να πιάσει ο Βαρέλα κουβέντα και εγώ δεν σου πω τίποτα. Ναι. Το βρίζαν, σου λέω εγώ το βρίζαν, το χαρακτηρίζαν, τον κάναν, το δείχναν, τον ράναν. Το Βαρέλα έτσι για το χρώμα του. Και πάει ο Βαρέλα και πιάνει κουβέντα τώρα. Τι θα γίνει. Θα σταματήσει δηλαδή. Θα σταματήσουν να τον βρίζουν ή να τον χαρακτηρίζουν. Χειρότερα λοιπόν, θα γίνει. Επαγγελματίας αθλητής, επαγγελματίας έτσι. Ναι. Βέβαια θα μου πεις απ' την άλλη δεν είμαστε ρομπότ. Επαγγελματίας όμως αθλητής, ο οποίος τα βάζει με τον όχλο, είναι βλάξ για μένα. Yeah. Οπότε δεν υπάρχει. Καλά, τέτοιο. Έχουμε πολλά να πούμε για το βόλι. Τουλάχιστον εγώ αυτό που έχω να πω στα σχόλια, γιατί άκουγα και τον κύριο Γιώργο προηγουμένως. Τον κύριο Γιώργο, τον κύριο Ματσούκη. Τον κύριο Γιώργο τον νόμιζα ναι, στην εκπομπή ώρα για μπλε, ότι δέχτηκε λέει ρατσιστική επίθεση ο Φέργκισον κτλ. Ναι, δεν μας είπες όμως τον λόγο, κύριε Ματσούκη, που δέχτηκε ρατσιστική επίθεση ο προκλητικότατος Φέργκισον. Και τουλάχιστον ο κόσμος του ΠΑΟΚ. Έκανε και συλλαλητήριο για τη Μακεδονία την Κυριακή. Δεν έβριζε τη Μακεδονία μέσα στο γήπεδό σας στο πρώτο μάτς. Εντάξει. Έγινε αυτό. Έγινε, φυσικά έγινε. Μπες μέσα σε όλα τα site να το δεις. Φυσικά. Μπιμπίπο, πάω και η Μακεδονία. Ωραία. Τι είναι αυτά. Βέβαια το συλλαλητήριο το είχατε. Εσείς που ζείτε δηλαδή. Η Θεσσαλονίκη που έχετε έδρα, που λέτε ότι απελευθερώσετε την πόλη και το ένα και το άλλο, πού είναι, ρε. Ποιο απελευθερώσε την πόλη, Ηρακλειδής. Έτσι λένε. Έτσι. Ηρακλειδής απελευθέρωσε την πόλη. Έτσι λένε, ρε φίλε. Έτσι δεν λένε. Δεν ξέρω, πρώτη φορά το ακούω και αυτό. Άλλο, άλλο στοιχείο. Ναι. Γυράσκω αίδη δασκόμενος. Για να μην πάρει μπάλα και η μπόρα όλους. Ναι. Αντιπροσωπεύει, πιστεύω, μια πάρα πάρα πολύ μικρή μερίδα. Θα τους χαρακτηρίσω οπαδών. Δεν θα κάνεις στοιχήματα και τέτοιο. Εντάξει. Και ειδικά οπαδών. Εντάξει, τώρα, περίεργος και κακοπροαίρετος, ναι. Ελαστικοί οι χαρακτηρισμοί, γιατί είμαστε ραδιοφωνικά. Υπάρχουν από όλες τις πλευρές. Έτσι. Ναι. Και θα το συνεχίσουμε λίγο το θεματάκι σε λίγο. Για διάβαζε. Κοντά μας άλλο ένα βράδυ το ψητοπολείο Πορκίτο. Αυθεντικές παραδοσιακές γεύσεις με ντόπια κρεατικά και χειροποίητες νοστιμιές να τρέχουν τα σάλια σας. Σουβλάκια, κοτόπουλο, πανσέτες, σουτζουκάκια, χειροποίητα μπέργκες, πολλές επιλογές για 1-4 άτομα, αλλά και ολόφρεσκες σαλάτες και συνοδευτικά. Και για τη Σαρακοστή, τώρα που έχουμε νηστεία, υπάρχουν νηστίσιμα special εδέσματα. Γευστικές απολαύσεις, γευστικές ειδονές να τις απολαύσετε, όπως χαρακτηρίζουμε εμείς. Φαλάφελ, μπιφτέκι λαχανικών, μανιτάρια στη σχάρα, καλαμαράκια μπορείτε να συνδυάσετε όπως επιθυμείτε με αράβικη πίτα, κυπριακή ή κανονική και φυσικά πάντα σε χορταστικές μερίδες. Πού βρίσκουμε το Πορκίτο. Καραολί και Δημητρίου 52 πρώην Δικητηρίου, Δελιβεριά, παραγγελίες δηλαδή για τους βλάχους, στο 2310-520-555. Επαναλαμβάνω, τηλεφωνήστε τώρα, κάντε την παραγγελία σας. Τα πάντα όλα special της ώρας, ζουμερά, μοσχομυριστά. Και για τη Σαρακοστή νηστίσιμα τα οποία διάβασα προλίγο. 2310 τηλεφωνείτε 520-555. Κατεβάστε την εφαρμογή μας από το App Store για συσκευές iPhone ή από το Google Play για συσκευές Android και πάρτε 20-10% καλά ακούτε σε κάθε
παραγγελία σας. Το Κοτόπουλο το διάβασες. Είπες δύο φορές Κοτόπουλο. Δεν είπα, το είδα. Είπα. Και δεν είπα και τι τρώει το Κοτόπουλο. Δεν είπες τι τρώει. Δεν ξέρω τι τρώει. Τέλος. Είμαι ευγενικό σήμερα. Σπόρους. Κοντά μας άλλο ένα βράδυ το πρατήριο υγρών καυσίμων και διανομής πετρελαίου θέρμανσης του Ισακ Τεχλικίδη στην Ανδρέα Παπαδρέου 225 στη Νεάπολη, στο Κεφυράκι των Μετεώρων. Καινούριο είναι. Ένα πρατήριο με σωστή ποιότητα ελέγχου που σας δίνει πάντα ενισχυμένο καύσιμο στην τιμή του απλού, παιδιά. Καθημερινά δεν υπάρχει πουθενά αυτό. Ψάξτε όπου γουστάρετε. Το παραλαμβάνω και το λέω. Ενισχυμένο καύσιμο στην τιμή του απλού καθημερινά. Λοιπόν, ένα πρατήριο που σας φέρνει πάντα στην ώρα του το πετρέλαιο που παραγγέλνετε με μεγάλη συνέπεια. Μπορείτε να αλλάζετε τα λάδια σας με μεγάλη ποικιλία απολυπαντικών που μπορείτε να επιλέξετε και τεράστια γκάμα από αξεσουάρ αυτοκινήτου. Για σένα που θέλεις να κάνεις παραγγελία για το πετρέλαιό σου, καλείς τώρα στο 2310611256, 2310611256 και με μεγάλη συνέπεια έρχεται ο αδερφός ο Ισακ και σας εξυπηρετεί. Άλλωστε η δική σας εξυπηρέτηση είναι και η δική μας. Αναστασία, καινούριο χαρτί είναι αυτό, δεν είναι το παλιό εκείνο που έβγαζε από το πορτοφόλι. Είναι το Τσερκέζος. Εκεί είναι Τσερκέζος, άλλο είναι. Εκείνο... Το έχω γραμμένο, τον έχουμε και σποτ. Σαν πάπυρος είχε γίνει εκείνο. Και τέλος, να τελειώσουμε τους υποστηρικτές. Κοντά μας άλλο ένα βράδυ οι φίλοι μας, η γλυκύτατη η Πόπη. Γλυκύτατη το λέω γιατί αν θα την επισκεφτείτε από κοντά θα καταλάβετε για την γλυκύτατη και πανέμορφη ποπάρα. Έτσι όπως τη λέω εγώ. Κομμωτήριο ανανέωση. Εκεί που κουρεύεσαι μόνο με 5 ευρουλάκια, καλά ακούσατε. Ανδρικό, γυναικείο και παιδικό κούρεμα μόνο με 5 ευρώ. Σας περιμένουμε στο χώρο μας για να εντυπωσιάσετε σε όλες τις κοινωνικές σας εκδηλώσεις με υπηρεσίες όπως πιστολάκια, χτενίσματα, βαφές, μιζαμπλή, μεζ, τα ξέρω αυτά, λοιπόν, λίγο σάλτσα. Πώς. Μιζαμπλή, ρε. Και ό,τι άλλο χρειάζεσαι μόνο στο κομμωτήριο ανανέωση. 5 ευρώ λοιπόν κουρεύεστε οικογενειακώς, έτσι, εσείς το παιδί ή η σύζυγος από 5 ευρουλάκια. Το κεφάλαιο, όπως το λέγαμε στην Νέαπολη. 2310 για τα ραντεβού σας. 616-999. 2310-616-999 για να ανανεωθείτε οικονομικά. Άμα φέρει ο Χρήστος και τη μόλι το σκυλάκια την κουρέψει. Έχει πιο δίπλα. Το ξέρω, εκεί πάμε. Φίλοι μου δουλεύει. Έχει πιο δίπλα. Πιο δίπλα. Φίλοι μου δουλεύει εκεί. Εκεί που λες. Εκεί την πάμε. Λοιπόν. Δεν ανοίγω Facebook, παιδιά. Συγγνώμη, μην στέλνετε. Όσοι στέλνετε, μάλλον θα τα δω όταν πάω σπίτι. Επαναλαμβάνω, λόγω βιασύνης, τα ματογιάλια που είναι βοηθητικά εδώ πέρα, τα ξεχάσαμε, οπότε λίγο δύσκολο. Τώρα βέβαια αυτό είναι αντιαισθητικό που λέω, τέλος πάντων. Διότι μπορεί να δείχνουμε, είμαστε 50 κύριε Τρέγια, αλλά δείχνουμε πολύ μικρότεροι, έτσι. Εννοείται. Έτσι. Εννοείται. Λοιπόν, εννοείται. Ξεκινάμε. Έχει πολλά θέματα, έχει την αναδιάρθρωση. Έχει αναδιάρθρωση που ήθελα να πω και νομίζω ότι σου το είπα χθες, βέβαια. Θέλουμε και τη γνώμη του κόσμου. Φυσικά, φυσικά. Για το αν θα είναι 14 οι ομάδες τελικά ή αν θα είναι 16. Αν συμφωνούν ή αν συμφωνούν. Αν συμφωνούν, γιατί νομίζω η απόφαση είναι τελεσίδικη πλέον, έτσι. Ναι. Είναι τελεσίδικη. Είναι οριστική. Συναντήθηκαν, λέει, όλοι εκεί μπήκαν. Ορίστηκε και η ημερομηνία για το Πάρας. 13 Μαΐου, νομίζω. Έμαθα ώρες τέτοιου των επαναληπτικών, το άκουσα στο τέτοιο. 4 είναι ο ΠΑΟ και 6 η ΑΕΚ. 4 το απόγευμα. Ναι. Μέσα στη μεγάλη εβδομάδα, 25 ναι, του μήνα. Ναι, λόγω αυτό. 25 του μήνα. Λόγω ότι είναι μεγάλη εβδομάδα. Τι να πω. Τι ήθελες, να το βράδυ με την εκκλησία. Κάτω πριν την μεγάλη εβδομάδα, ρε φίλε. Πώς θα το κάνει πριν. Ναι. Μεσοβδόμαδα. Μία εβδομάδα πριν. Ναι. Κάτω μεσοβδόμαδα, ρε φίλε. Ναι, δεν ξέρω ποιο ήταν δηλαδή, ο λόγος. Τι αστείωτητες είναι αυτές, ρε φίλε. Αν και νομίζω και άλλες φορές έχει γίνει μεγάλη εβδομάδα, έτσι. Η μητελική πάλι ήταν. Ρε φίλε, δεν γίνονται αυτά τα πράγματα. Τώρα, μέσα στη μεγάλη εβδομάδα βάζεις τώρα αγωνιστική δράση. Ο κόσμος θέλει να πάει στην εκκλησία. Μεγάλη εβδομάδα είναι. Συμφωνώ. Έτσι, τα ακούστηκα κανένα μπινελίκι, κανένα ξέρω εγώ, κανένα γίνει, κανένα χαζό. Δηλαδή, τι στέλνει τώρα. 4 η ώρα είναι ο ΠΑΟ και 6. Πόσο αθεότητα υπάρχει. Η 6 ή 6,5 η ΑΕΚ, νομίζω 6. Εντάξει. Μιλάμε τώρα για, για ένα υφυπουργείο. Μεγάλη Πέμπτη είναι. Ο οποίος βάζει μεγάλη Πέμπτη, έτσι, εβδομάδα των παθών. Εντάξει, μεγάλη Παρασκευή, επιτάφιος. Μεγάλη Πέφτη είναι αποκαθήλωση του Ιησού. Βάλ το μεγάλη Δευτέρα στο είναι μεγάλη αμαρτία. Είναι μεγάλη Τρίτη. Μεγάλη Πέμπτη. Ναι, μεγάλη Πέμπτη. Δεν πάμε καλά, ρε φίλε. 4 η ώρα είναι ο ΠΑΟΚ και έξω το άκουσα σου ναι, λέω στο. Ναι, δεν κοιμήθηκα σήμερα. Ναι, βάζεις τώρα ημιτελικούς μεγάλη εβδομάδα και μεγάλη Πέμπτη, ρε φίλε. Στην αποκαθήλωση. Ναι. Έτσι. Τι να πω, δεν έχουν ορίσει ένα μήνα πριν. Ένα μήνα πριν ακριβώς, 11 του μηνός. Εντάξει, δεν έχουν ορίσει ακόμα το γήπεδο που θα γίνει ο τελικός του κυπέλου Ελλάδος. Στο ΆΚΑ θα γίνει, εντάξει, άσου. Έτσι λες εσύ. Έτσι θα γίνει. Εδώ δεν ξέρω ακόμα τη χώρα που θα γίνει. Στο ΆΚΑ θα γίνει. Εσύ, εντάξει, καλά, θα δεις στο τέλος η πιο εύκολη λύση είναι. Εντάξει, ωραία, μαζί σου.
Να σου το πω κι αλλιώς. Και ακόμα στο ΟΑΚΑ να γίνει, δεν έχουν ακόμα αποφασίσει πόσα εισιτήρια θα δώσουν. Καλά, εντάξει. Περίμενα από 10 μέχρι 15.000 τον καθένα. Αυτό όμως είναι φυσιολογικό, το πόσα εισιτήρια θα δώσουν, δεν έχουν αποφασίσει, γιατί ακόμα δεν έχουν βγει ομάδες ποιες είναι. Ναι. Αλλά αν υπολογίσουμε ότι. Μπορούσαν να πούνε τι δεν έχουν αποφασίσει. Αν υπολογίσουμε ότι η ημιτελική είναι 25 του Μάη. Του Απρίλη. Και ο τελικός είναι 11 του Μάη. Στο καπάκι θα γίνει. Ποιο καπάκι. Μετά το Πάσχα. Γιατί να τρέχουμε, ρε. Την τρίτη μέρα, την τρίτη Τετάρτη θα κάνουν και τα μέτρα τάξη, θα τελειώσει. Μάλιστα. Θα σου πούνε. Καλά, αυτά, άκουσε, αυτά είναι προαποφασισμένα. Όλα, όλα αυτά που γίνονται είναι τώρα για να είχαμε να λέγαμε και να δείξουμε ότι κάτι κάνουμε και ότι πάμε να κάνουμε κάτι το διαφορετικό. Και. Στο ΆΚΑ θα γίνει από 10 με 15.000 για να μην γίνει και κανένα τέτοιο τίποτα. Και όλοι καλά. 18 πήραν πέρσι από 18. Θα πέφτει, δηλαδή όσο πάει θα πέφτει. Δηλαδή ξέρετε τι μας λένε τώρα. Σε ένα στάδιο 75.000 θέσεων, ναι. Έτσι, να καλυφθούν 25 λέει αυτός. Ναι, 30. Δηλαδή είναι, 15. Τι καράκιους λέει, γιατί ρε φίλε. Εγώ δεν σου λέω. Ότι... Γιατί ρε φίλε, να καλυφθούν οι 60.000 θέσεις. Δώσε από 30.000 στον καθένα. Δώσε από 30.000 στον καθένα, για ποιο λόγο. Και 15.000 θέσεις να είναι κενές, να υπάρχουν νεκρές ζώνες. Το 30% το είπε να γίνει, στιγμή, να γίνει σωστή η αστυνόμευση. Έτσι, ναι. Να τηρηθούν όπως πρέπει τα μέτρα τάξης, ναι. Να μην κινδυνεύσει. Στην Αριανή, στην τύχη το είπε το νούμερο, δεν το σκέφτηκε τίποτα άλλο. Στην τύχη το είπε. Φίλε, δώσε από 20. Θα σου πω εγώ ποιο νούμερο ήθελε να πει. Δώσε από 24.961 εισιτήρια και είμαστε εντάξει. Κοίταξε. Ο Καϊλές μου δεν είναι αυτός. Α, όχι, λόγω. Όχι, τι είπες έτσι. Εγώ κοιτάω τις κατακτήσεις των τροπέων. Αυτό έχεις δίκιο. Έτσι. Εγώ σου είπα και την άλλη φορά. Μακάρι να ήμασταν 5.000 και να το παίρναμε. Έτσι, σωστός. Δεν κοιτάω αν είμαι πρώτος στα δοκάρια, αν είμαι δεύτερος στα πέναλτι. Είπες ένα νούμερο. Αυτά... Είμαστε και πρώτοι, το είδα. Στα κλεψίματα. Μα, ναι, μπράβο. Πρώτοι είμαστε. Εντάξει. Με αυτά ασχολούνται. Δεύτεροι είστε εσείς. Με αυτά ασχολούνται. Ναι. Ειλικρινά, όπως σας έχει ασχοληθεί και ο ΠΑΟΞΙΣ και τα μέσα μαζικής ενημέρωσης και οι φυλάδες των. Όταν δεν έχει τίτλους. Που υπόσχονται στον ΠΑΟΚ, όταν είσαι κάτω από την πρώτη θέση. Σωστό. Όταν είσαι κάτω από την πρώτη θέση. Σωστότατο είναι αυτό που λες, αλλά τότε δεν τα έλεγες. Όχι. Είδες, μπράβο. Τα λέω τώρα. Τα πεις ισχυρός. Που είμαι καβάλα πάνω στο άλογο. Τώρα σε παραδέχομαι. Δεν τα έλεγα τότε. Σε παραδέχομαι. Η αλήθεια είναι αυτή. Σε παραδέχομαι. Τελείωσε. Αλλά περίμενα. Μας το είπα 34 εγώ. Χρόνια υπομονετικά, καρτερικά, πονώντας η πλάτη μου μεταφορική έννοια από το ξύλο και τα πνευμόνια σωστό μου. Είναι αυτό που από λες. Τα όσα έχω υποστεί από πρασινοκοκκινοκίτρινες παράγκες, να έρθει αυτή η μέρα. Να πάρει το πρωτάθλημα. Και να είναι η ευλογημένη που θα είμαι εδώ στο ραδιόφωνο και θα έχω μικρόφωνο. Ναι. Να το κάνω κι εγώ αυτό το πράγμα. Ξέρεις τι. Με κατάλαβες. Και δεν είναι κάτι. Δεν μπορεί, και χθες σου το είπα και τώρα πριν λίγο σου το είπα. Μακάρι να ήμασταν 5.000, 10.000 και να το παίρναμε. Εγώ τον τίτλο ήθελα. Φυσικά δεν το συζητάμε, αλλά απλά επειδή το νούμερο έτσι το είπες, ρε παιδί μου, πολύ εύκολα βγήκε από το στόμα. Δεν είπες να ήμασταν από 23.000, από 24.000. Είπα από 30. Κατάλαβες. Το νούμερο 30 για τον λαό του ΠΑΟΚ είναι πολύ μικρό. Βέβαια στις δύο προηγούμενες δεν εξάντλησες τα εισιτήρια, δεν πειράζει. Ήταν λίγος ο χρόνος. Για τελικό, ναι, ήταν λίγος ο χρόνος. Δεν τα εξάντλησες. Εγώ δεν λέω ότι δεν μπορεί να κατεβάσει. Είναι πάρα πολύ μικρό. Μιλάμε συνέχεια τα ίδια. Εγώ δεν λέω ότι δεν μπορεί να κατεβάσει ο ΠΑΟΚ 30.000. Το αντίθετο λέω. Ότι εσείς λέγατε ότι ο Άρης δεν μπορεί να κατεβάσει. Ναι, το λέγαμε. Μπορεί όχι εσύ, το μπορεί κάποιο άλλο. Το λέγαμε και εγώ πραγματικά. Ναι. Δεν πίστευα ότι θα είστε 22.000 που ήσασταν. Όχι, δεν ήμασταν 22. Τόσο ήσασταν. Καλά, με το ζόρι 22. Καλά. Βαριά και αυτού που σηκώσατε το νοσοκομείο. 23.000 εισιτήρια και 1.460 προσκλήσεις πήρε. Α, δεν ήμασταν, τα δώσαμε και πίσω. Έχει, άμα θα σε βάλω, ένα θα σου πω. Θα σου βάλω στο ημίχρονο, στο ημίχρονο. Το δικό μας το ημίχρονο. Ποιο ημίχρονο. Το ραδιοφωνικό διάλειμμα. Ναι, πρέπει να το κάνουμε. Θα σου βάλω το Photoshop να δεις. να δεις πόσοι ίδιοι είναι σε φωτογραφία στις κερκίδες. Είναι τρελός. Δεν είπαμε. Ο Καβαδίας, δεν είπαμε τον κύριο Ιχολήπτη μας. Ναι, τον Βασίλη. Βασίλη, εκείνη την μπλούζα που δένει από πίσω, παίρνει λίγο τον άνθρωπο που δεν είναι καλά. Παίρνει πρωτάθλημα και έχει χαζέψει τελείως. Λοιπόν. Photoshop λέει ήταν. Μπα και ήταν ολογράμματα μέσα σε χοροπηδούσαν. Εγώ έχω πάντα έμπρακτες αποδείξεις. Ζάχο, ό,τι λέει να του λες ναι. Ό,τι λέει να του λες ναι. Είχατε. Εντάξει, πάνω από 20.000, 22 πρέπει να είχατε. Αλλά τι να το κάνεις, αφού δεν πήγες, φίλε. Να σου πω, είναι κακό, ρε φίλε. Όσο πιο, ναι. Όσο πιο πολύ πήγαν, τόσο χειρότερα. Γιατί γυρίσαμε σκυμμένο το κεφάλι. Σωστό. Κικ δεν κάναμε όμως. Ναι. Ναι, δεν έγινε κικ ούτε ένα επεισόδιο. Και από ό,τι μου λένε οι πληροφορίες μου, ήταν και πολύ ακριβή εκδρομή. Ναι. Εκείνη την εποχή. Γιατί εσύ πλήρωσες.
εκείνη την εποχή. Εσύ πότε ήταν. Εσάς φθηνές είναι οι εκδρομές. Το 10. Εσάς οι εκδρομές σας φθηνές είναι. Τι 100 ευρώ ήταν. Πιο ακριβό. 450 ευρώ είχα έμαθα εγώ. Πού πήγαμε ρε φίλε 400. Αεροπορικός. Αεροπορικός κλάτς. Αεροπορικός πήγαμε 5 τέτοια. 5-6 τσάρτερ. Πόσο 7. Ναι, αλλά είχε κάτι. Πολλά παράπονα, ρε παιδί μου, για συναριανούς δικού σου. 450 ευρώ στην Αθήνα, ρε φίλε. Τι πήγανε με. Ναι, τι πήγανε. Τσάρτε 450 ευρώ δώσαμε όταν πήγαμε πόσο, Αγγλία. Πόσο ήταν η εκδρομή που πήγες εσύ, πήγες. Εγώ πήγα με αμάξι. Πήγα. Με αμάξι. Πόσο έκανε η εκδρομή. Το πάνε έλα οι βενζίνες και ό,τι φάγαμε. Άσε ρε το αμάξι. Τι. Οι οργανωμένοι που δεν πήγαν. Ξέρω, δεν θυμάμαι. Δεν πούλμα. Ξέρω. Μα πούλμα πήγα αφού σου λέω με αμάξι πήγα. Καθίσαμε και στα καμένα βούρλα να φάμε. Πού θα καθόσασταν. Ναι, στα καμένα βούρλα βρεζών. Βρεζό με ρούχα. Στα καμένα βούρλα είπα. Τα λεωφορεία ήταν όλα μπροστά, εμείς από πίσω ήμασταν. Ναι. Και φαγητό, ακούς. Και τι πέφτουμε. Στο Ολυμπιακό. Θα μας πεις την ιστορία μετά τον break. Άντε πάμε, ναι, πάμε, πάμε στο πρώτο διάλειμμα. Πάμε στο πρώτο διάλειμμα. Αμέσως μετά και τα θεματάκια μας. Τα θεματάκια θα βάλουμε και τον κόσμο. Τον Πατριάρχη, 3-0. 3-0 καθαρό σκορ του ελληνικού βόλερ. Α, φίλε. Ναι, καλά, με, εντάξει, με τον Ηρακλή. Έτσι, γιατί πολλή γλώσσα βγήκε. Κίνηση από το αεροδρόμιο που έρχεται από το. Πρέπει να τον κύριο Προύσαλ βγήκε πολλή γλώσσα. Πολύ μεγάλη γλώσσα. Αυτός 39 χρόνων νομίζω είναι. Α, ναι. Νομίζω ο παλιός ο Προύσαλης. Όχι, λέω κάτι νομίζω. Ο Αθηνόδωρος. Ο ανιψιός του μπορεί να παίζει και στα μικρά του Ηρακλή. Ναι. Να είναι συμπαίκτες. Αυτή που είδα ένα μποτιλιάρισμα που είχε εκεί πέρα στο Νταλίπια ήταν από το. Από το τέτοιο, από το κρατικό της Πηλέας που έρχονται. Όχι, απογοητευμένοι Ηρακλητές πρέπει να είναι. Διάλειμμα. Επιστρέψαμε μετά το πρώτο διαφημιστικό διάλειμμα. Στο Λίμπερο 107,4 βρισκόμαστε. Ράδιο Μαρμίτα στον αέρα της πόλεως. Τάσος Τρέγιας, Ζάχος Ντρούλινγκ πίσω από τα μικρόφωνα. Λοιπόν, ξεκινάμε, Τάσο. Τι ήθελες να πεις κάτι εδώ, τον έκανες στο Ματζούρκι Φουρνέλο 8 φορές. Μπήκε, βγήκε. Road runner έγινε. Έμπαινε μέσα στο στούντιο, έβγαινε. Ξαναέμπαινε. Κάτι τον έζησε, ξαναέμπαινε. Καταρχήν να ενημερώσουμε λίγο τον κόσμο που συντονίστηκε τώρα ότι πριν από λίγο στο ιδιόκτο Πάοκ Sports Arena, στο παλατάκι, ο Πάοκ κέρδισε τον Ηρακλή στο βόλεϊ και πήρε την πρόκριση για τα ημιτελικά με 3-0 σετ. Πάρα πολύ εύκολα θα το χαρακτήριζα. Ναι, αλλά αυτό που είπε αληθεύει. Την νίκη του ΠΑΟΚ. Εντάξει, είχε γίνει 1-1. Διώξαν τον προπονητή, πήγε, έγινε 1-1. Στο γήπεδο του Ηρακλή, όχι, για θέματα συμπεριφοράς εσωτερικής. Λέω κι εγώ. Τέλος πάντων, κάτι έγινε τέλος πάντων μέσα στο. Ναι. Στα ποδητήρια. Από ό,τι διάβασα με τον πρόεδρο. Όχι για την ήττα. Όχι για την ήττα. Ναι, αλλά εντάξει, πήρε και κάποια ακόμα επιπλέον έσοδα με τα εισιτήρια σήμερα, τα όσα εισιτήρια κόπηκαν. Αφού είχε κόσμο ήρωη, το είχε. Είχε. Δεν είχε πολύ κόσμο, αλλά όσα είχε, ρε παιδί μου, όσα εισιτήρια κόπηκαν είναι έξτρα. Τα λειτουργικά έξοδα βγήκαν. Έξτρα. Πολύ παραπάνω. Και να μην βγουν. Είναι και ακριβά τα εισιτήρια του Βουλή. Και να μην βγουν, υπάρχουν χορηγοί. Και να μην είναι χορηγοί, υπάρχει ο Σαβίδης. Υπάρχει μεγάλη οικογένεια. Η τεράστια αυτή η ασπρόμαυρη οικογένεια. Σωστά. Αφού μετά το μπάσκετ θα σώσει και το βόλεϊ, εντάξει. Έτσι, 3-0 λοιπόν. Είχαμε και ένα μικρό επεισόδιο. Ας το αναφέρουμε και αυτό. Δεν είναι άξιο αναφοράς, δεν είναι άξιο αναφοράς βέβαια, αλλά ας το πούμε έτσι λίγο για να ενημερώσουμε τον κόσμο, να μην λέει ότι δεν το είπαμε. Ναι. Ο βολεϊμπολίστας του Ηρακλή, ο κύριος Φέργκισον, ήταν πάρα πολύ προκλητικό σύμφωνα με το ρεπορτάζ που διαβάζουμε. Εντάξει, τον άρπαξε λίγο και το κοινό εκεί πέρα, ρε παιδί μου, με κάποιους χαρακτηρισμούς για το χρώμα του, λογικά. Μετά τις προκλήσεις βέβαια που ξεκίνησε, ο ίδιος. Έτσι, και έπιασε κουβέντα με τον κόσμο. Ναι. Και άκουσε τα εξαμάξι. Λογικό δεν είναι. Από αμάξι που τα λέγατε. Δεν ξέρω αν τα λέγανε από αμάξι από skateboard, αλλά τα άκουσε χοντρά. δεν ξέρω, ο κύριος Προύσαλης, ο 39χρονος Προύσαλης, έκανε δηλώσεις. Ρωτάς τώρα έναν άνθρωπο που δεν ξέρει από βόλεϊ. Θέλω λίγο είπα, να το ψάξω. Το μόνο Προύσαλη που ξέρω είναι ένας παλιός βολεϊμπολίστας, Ολυμπιακός. Γιατί έκανε κάτι δηλώσεις ότι θα πάμε στο παλατάκι και θα. Ναι. Θα κερδίσουμε και θα πάρουμε, θα χέσουμε το υδρότα μας και δεν θα. Ναι, κάτι τέτοια έλεγε. Τι θες να πει, να πει, θα χάσουμε. Δυναμίτησε λίγο την ατμόσφαιρα. Όχι, θα ήθελα λίγο τις σημερινές δηλώσεις. Εδώ αλλά δεν βλέπω να κάνει. Κάτσε ρε τρέγια. Εδώ είπε ο Πέλκας, πάμε με άγριες διαθέσεις στο Stamford Bridge. Με άγριες διαθέσεις πήγαινε ο Πέλκας. Ναι. Άγριες διαθέσεις, παιδί μου, μπορεί να έχεις. Άμα σε γαργαλάει και από πίσω, ξέρω.
Δεν είναι ανάγκη πάντα. Αυτό δεν το σκέφτηκα από αυτή την. Ναι. Έδωσε μια άλλη οπτική. Μπορεί γωνία. Να είσαι και παθητικός, ρε παιδί μου, σε κάποιε περιπτώσει. Να μην είσαι μόνο ενεργητικός. Τώρα, πού πας καραμέτρο με στο στάβο, μπει με άγριες διαθέσεις. Με άγριες διαθέσεις, είπε. Ποιον παίζατε, κερδίσατε στο πρωτάθλημα στην Τούμπα, το θυμάμαι. Και το λέει τώρα το μάτς, λέει. Το ρωτάει ο δημοσιογράφος. Δεν λέει, πάμε με άγριες διαθέσεις, λέει στο στάβο. Επειδή την είδα την Chelsea στην Τούμπα, μιλάμε ότι αυτή η ομάδα είναι ρομπότ. Ναι. Δεν έχω δει καλύτερη ομάδα να περνάει μέσα από την Τούμπα σε, σε ευρωπαϊκή διοργάνωση. Ναι. Μιλάμε για ομάδα μοντέλο ρομπότ. Άστο. Άστο το, μην τρελαθούμε. Να πούμε και λίγο και τη συνέντευξη τύπου που έδωσε ο Θάνος ο Τερζής. Ποιος είναι αυτός? Παίκτης του ΠΑΟΚ. Τον Τερζή, ξέρω τον τραγουδιστή. Καλησερίζω, λέει από την πλευρά μου, τον κύριο Φιλίππο, τον νέο προπονητή, που μόλις έκανε, μόλις μία προπόνηση. Και κέρδισε εύκολα 3-0 τον Ηρακλή. Ήταν δύσκολο για εκείνο να κάτσει στον πάγκο σε ένα τέτοιο κομβικό παιχνίδι. Ναι, γιατί φυσικά να πάω και έχανε σήμερα. Γεια σας. Τελείωνε. Περνούσε ο Ηρακλής και έπαιζε με την Κηφισιά. Συγχαρητήρια σε όλους τους παίκτες μου γιατί ήταν ένα κομβικό παιχνίδι και μια σημαντική νίκη αφού συνεχίσουμε την πορεία μας. Αφιερώνουμε τη νίκη στο παλικάρι, στο παοξάκι, τον Άσο που χάθηκε τόσο άδικα. Συνεχίζουμε την πορεία μας προς το πρωτάθλημα και έχουμε το μυαλό μας. Και το Final Four. Δεν υπάρχει προτίμηση για αντίπαλο. Αυτά ήταν και τα λόγια στη συνέντευξη τύπου. Ωραία. Που έδωσε ο Θάνος ο Τερζής. Τώρα, να ενημερώσουμε και λέω αυτό και τελειώνω για το βόλι. Επόμενος αντίπαλος του ΠΑΟΚ, του Δικεφάλου για τα ημιτελικά της διοργάνωσης, θα είναι η Κηφισιά, η οποία έκανε τη μεγάλη έκπληξη. Κέρδισε τον Παναθηναϊκό με στην έδρα του Παναθηναϊκού που είχε πλεονέκτημα έδρας. Και θα είναι ο αντίπαλος του ΠΑΟΚ στα ημιτελικά, όποιος. Περάσει από τη σειρά αυτή των αγώνων. Πλεονέκτημα έδρα έχει ο ΠΑΟΚ. Πάει στον τελικό. Το άλλο ζευγάρι είναι ο Ολυμπιακός με, με τη Σύρο. Οι αγώνες θα διεξαχθούν. Ο πρώτος αγώνας Σάββατο 13 Απριλίου στο Παρατάκι, στο ιδιόκτητο ΠΑΟΚ Sports Arena. Ο δεύτερος αγώνας στη Δευτέρα 15 Απριλίου στην έδρα της Κηφισιάς. Υπάρχει μια διακοπή για το Final Four του Κυπέλου Ελλάδος. Τρίτος αγώνας είναι Μεγάλη Τρίτη 23 Απριλίου. Τέταρτος αγώνας Μεγάλη Πέμπτη 23 Απριλίου, αν χρειαστεί. Τώρα, εδώ γιατί δεν λες που είναι μεγάλη εβδομάδα και εδώ. Και αν χρειαστεί. Και πέμπτος αγώνας είναι η διακοπή του Πάσχα διάμεσα. Ο πέμπτος αγώνας, αν χρειαστεί, θα γίνει στις 30 Απριλίου. Εδώ δεν λέω, ρε φίλε, γιατί μπορεί να μην χρειαστεί να παιχτεί. Δεν έχει σχέση, ορίζεται. Η μάτς. Πρόθεση μετράει. Τι θα πει. Μπορεί να μην χρειαστεί. Άμα λάθος χρειαστεί, είναι. Μεγάλη εβδομάδα. Αυτό λάθος είναι. Μπράβο, όπως είναι το ένα, είναι και αυτό. Α, το Πάσχα να περάσει και μετά. Ωραία. Τι ωραία. Είναι. Πάμε στα ποδόσφαιρα. Πάμε στα ποδόσφαιρα. Πάμε στα ποδόσφαιρα. Για σου είπα, δεν έχω τα γυαλιάρι, έχεις τίποτα εκεί. Τι να πω τώρα, κανένα χωρί γυαλιά. Γυάρι, ρε φίλε. Αυτό που έλεγα και τώρα και να πω και, να πούμε και στο διάλειμμα. Ναι. Αυτό που έλεγα μέσα. Επαναλαμβάνω. Η άποψη δική μου είναι ότι ο Άρης είτε βγει τέταρτος είτε πέμπτος είναι το ίδιο πράγμα για μένα. Φυσικά αυτό δεν σημαίνει ότι όλος ο κόσμος του Άρη έχει αυτή την άποψη, έτσι. Αλλά κάτι που συζητούσα και πήγα ρώτησα και μέσα, γιατί είναι ο Νίκος ο Παπαδόπουλος πίσω στο γραφιάκι εκεί μέσα, ρώτησα ρε παιδί μου, γιατί επαναλαμβάνω, είδα το ρεπορτάζ του Άρη στην R3 και τον Τάσο τον Μπαγκλατζή και λέει το πρόβλημα του Άρη, ας πούμε, είναι αν θα παίξει την Κυριακή ο Ματίγια. Και λέω εγώ, για μένα, για τη δική μου άποψη. Το πρόβλημα του Άρη δεν είναι αν θα παίξει ο Ματίγια ή όχι, που είναι ένας πολύ καλός ποδοσφαιριστής, έτσι. Για μένα το πρόβλημα σε εισαγωγικά είναι αν θα παίξει ο Τόνσο ή όχι. Θεωρώ ότι άλλη ομάδα είναι ο Άρης με τον Τόνσο και πιστεύω θα το δούμε αυτό περισσότερο. Καλά, δεν σα αρέσει. Την επόμενη. Εντάξει, η άποψή σου. Του χρόνου θα το δούμε που θα κάνει και προετοιμασία, έτσι. Ταλαιπωρείται από ένα πρόβλημα στη γάμπα. Γιατρός δεν είμαι. Θα μείνει αυτό το χρόνο. Πώς δεν θα μείνει, γιατί θα μείνει. Συμβόλαιο έχει για δύο χρόνια, πόσο έκανε, τρία, ξέρω εγώ, δυόμιση. Γιατί θα μην μείνει, πού θα πάει, άμα θα τον πάρει River Plate. Ναι, καλά λες, άμα πληρωθεί, γιατί να μην μείνει. Ναι, όχι άμα πληρωθεί, πληρωμένος είναι, τι άμα πληρωθεί. Να δούμε. Όλοι πληρωμένοι είναι. Λοιπόν, και λέω, για μένα, γιατί άκουσα και τον, είπα, τον Τάσο τον Μπαγκλατζή, για μένα το πρόβλημα, σε εισαγωγικά, που δεν είναι πρόβλημα γιατί επαναλαμβάνω, είτε τέτος βγει ο Άρης, είτε πέμπτος, το ίδιο πράγμα, είναι και το αυτό, είναι αν θα παίζει ο Τόνσο.
Και εφόσον υπάρχει αυτό το πρόβλημα που δεν ξέρουμε στη ΓΑΠΑ τώρα, πρόβλημα στη ΓΑΠΑ, γιατροί δεν είμαστε. Δεν ξέρω εγώ πώς περνάνε τα προβλήματα στη ΓΑΜΠΑ και τι πρόβλημα είναι αυτό, μυϊκό. Δεν ξέρω αν έχεις εσύ άποψη. Στη ΓΑΜΠΑ τι πρόβλημα μπορεί να είναι, ρε φίλε. Στη ΓΑΜΠΑ, ρε φίλε, σε πάω στη Τζενούλα. Ποια Τζενούλα? Με 15 ευρώ σε κάνει να πούμε με 45 γιατί δεν λεπτά. Την 45... Να, την πάμε, να τον πάμε τον τόσο στην Τζενούλα να τον κάνει περδίκη. 45 λεπτά μασαζάκι. Μόνο 45 λεπτά, λίγο. Μόνο ΓΑΜΠΑ. Δεν μόνο είναι, ΓΑΜΠΑ. ΓΑΜΠΑ είναι πολλά. Για ΓΑΜΠΑ είναι πολλά. Και θα γίνει περδίκη ο τόνος. Ποια είναι η Τζενούλα? Άμα ενδιαφέρεται, θα σου πω. Ενδιαφέρομαι εγώ. Σε πάω. Και εγώ τόσο τραυματία είμαι. Δυτικές συνοικίες. Δυτικές συνοικίες. Εμείς δυτικές συνοικίες μας. Εντάξει, μια χαρά. Εγώ έχω πρόβλημα και λίγο εδώ στο, στο αριστερό. Στην αριστερό. Στο αριστερό. Ναι, στο αριστερό. Και το αριστερό μπορεί να κάνει και το δεξί. Όμο, ό,τι θες. Όμο και χώμο. Όμο, ναι, ό,τι θες. Λοιπόν, και λέω, για να φέρω πίσω τη σκέψη μου, ότι σε αυτόν τον Άρη έτσι βλέπω εγώ, πρόβλημα είναι αν δεν παίζει ο Τόνσο και όχι ο Ματίγια. Οι περισσότεροι μπορεί να διαφωνούν. Λέω ότι. Εγώ διαφωνώ. Εσύ διαφώνα. Επαναλαμβάνω, ο Ματίγια είναι ένας πολύ καλός ποδοσφαιριστής που το περισσότερο την αξία του και τότε την έδειξε στο δεύτερο γύρο. Αυτή είναι η αλήθεια. Έχει πολύ καλά στημένα. Είναι καλός στο να μεταφέρει την μπάλα από την άμυνα, τη μεταφέρει μπροστά. Είναι καλός στα στημένα δηλαδή. Στα στημένα είναι πολύ καλός. Βέβαια, το είδα με τον Όφη. Είναι καλός. Φυσικά το είδες με τον Όφη γιατί έβαλε γκολ φάουλ. Συγχαρητήρια. Στο πρώτο μήνυμα. Είσαι παρατηρητικός. Ναι, δεν ήταν καθόλου καλός ο Άρης. Το δεύτερο ήταν εκπληκτικός. Είναι πολύ καλός στα στημένα. Απ' την άλλη. Σκόραρε κιόλα. Ναι. Απ' την άλλη λέω ότι ο παίκτης. Είσαι μεγάλη, μεγάλο καθήκη. Λοιπόν, επαναλαμβάνω ότι. Μην κάσει και γελάω. Ο παίκτης που μπορεί να κάνει ή που μεταμορφώνει την ομάδα για μένα όσο έπαιξε, και αυτό φάνηκε στα 3-4 παιχνίδια που έπαιξε, έτσι. Είναι άλλη ομάδα με τον Τόνσο και άλλη ομάδα χωρίς Τόνσο. Πιστεύω, καλά τώρα, εφόσον υπάρχει αυτό το πρόβλημα, μην το βάλει και καθόλου και στα επόμενα 3 παιχνίδια. Δεν λέει κάτι. Κοίταξε τώρα. Δεν λέει κάτι. Άμα είναι να τον βάλω και να πάθει καμιά υποτροπή και να τρέχουμε και το καλοκαίρι, άστο. Άστα να πάνε. Δεν χρειάζεται. Δεν χρειάζεται. Αλλά και τώρα 2 μήνες, μία παίζει, 3 δεν παίζει, είναι σπαστικό. Μην παίζει καθόλου. Πάντως τι τον βάλατε τότε δηλαδή μέσα, να για χειροτερέψει και να έχουμε άλλα. Τι τον έβαλες δηλαδή. Δεν είσαι ένα μάτς που θα κρίνει κατά μεγάλο ποσοστό στα τελευταία 4. Τρία μάτς. Στα τελευταία 3 που υπάρχουν για να κλείσει η χρονιά. Την τέταρτη θέση. Την τέταρτη θέση κατά μεγάλο ποσοστό θεωρώ. Ναι. Θεωρώ. Δηλαδή αν δεν κερδίσει. Δεν θα παίξει. Δεν σου είπε, δεν παίζει. Ναι. Δεν παίζει. Τώρα δεν το ρωτάς, δεν παίζει 100%. Καλό για τον Άρη που δεν παίζει τόσο. Ωραία. Η απόψη σου. Ναι. Έτσι πιστεύω εγώ. Έτσι πιστεύεις εσύ. Έτσι πιστεύω. Εγώ πιστεύω ότι του χρόνου αυτός ο παίκτης με προετοιμασία. Και φυσικά επαναλαμβάνω πάντα σαν δεδομένο ότι τουλάχιστον το 90% του ρόστερ θα μείνει έτσι όπως είναι του χρόνου. Έτσι. Και να γίνουν 3-4 προς τα αφαιρέσεις. Πιστεύω ότι ο παίκτης κλειδί του χρόνου θα είναι ο Τόνσο. Έτσι λέω εγώ. Μπορεί να κάνω λάθος. Από αυτό που το ξέρουμε και από τις ομάδες που έπαιξε, αλλά και από αυτό που έδειξε παίζοντας στην ομάδα. Δεν έχει σχέση ο αντίπαλος. Σχέση είναι τι έκανε μέσα στο γήπεδο. Πιστεύω πολύ σε αυτόν τον παίκτη. Μπορεί να κάνω λάθος και πιστεύω ότι είναι διαφορετικός Άρης με τον Τόνσο μέσα στο γήπεδο και διαφορετικός Άρης χωρίς τον Τόνσο. Μένει να το δούμε. Λοιπόν, απ' την άλλη, ναι. Σε άλλα νέα. Σε άλλα νέα. Ναι. Τι ήθελες να πεις απ' την άλλη, να ολοκλήρωσε για να πω κάτι. Ολοκλήρωσα. Ναι. Ολοκλήρωσα. Στην Ισπανία και πιο συγκεκριμένα στα Κανάρια νησιά. Ναι, τι έγινε. Βρίσκεται ο αθλητικός διευθυντής του Άρη, αυτός που βρίζατε. Ποιο βρίζαμε. Ο Κωνσταντίνος Διαμαντόπουλος. Ποιο βρίζαμε. Δεν το βρίζατε στον πρώτο γύρο. Όχι, βέβαια. Τι όχι. Κάνα το βρίζω. Παοξί το λέγατε και τι δουλειά έχει αυτό στον Άρη και τι. Ποιον Παοξί, το Διαμαντόπουλο. Έτσι λέγατε. Αφού σου είπα τι ομάδα είναι, τι Παοξί. Δεν ξέρω, φίλε, έτσι λέγατε. Έτσι άκουγα εγώ. Ωραία. Και πάω, ξέρω να είναι που δεν είναι. Στο λέω από. Στο λέει δεν ξέρω, εγώ δεν είπα τον άνθρωπο τι είναι. Λέω τι λέγατε. Οι επιλογές του. Εσύ το είδες στον Άρη. Έκανε, ξέρω εγώ, 15 επιλογές. Θεωρείς πετυχημένες. Αυτό έκανε το 90%. Μια χαρά επιλογές. Άρα δεν με ενδιαφέρει τι ομάδα είναι. Ας κάνει. Για τον Ιανουάριο. Έτσι, τώρα και του καλοκαιριού, γιατί εντάξει. Δεν μπορεί να. Κάτσε ρε Τάσο. Εσύ ποιον έχεις το Μίχελς, πώς σου λέγανε αυτούς. Με πτυχία και με τέτοια. Όλες οι επιλογές που έκανε ο Μίχελς ήταν σωστές. Ναι. Κάτσε σου πω τώρα. Εσύ με είπες ένας έπαιξε 13 λεπτά και δεν έφυγε. Πόσο λέγανε. Να σου πω καλά, ας το μην. Εντάξει, ας όχι, πόσο Λεμπέκ, Μπόλεκ, Λόλεκ, πόσο λέγανε. Α, ο Λεβέκ, ο Μπόλεκ. Άσε να πέσει και κάτω κάτι. Δεν αφήνω τίποτα. Εντάξει. Ούτε τέτοιο. Ο διευθυντής λοιπόν του Άρη Κωνσταντίνος Διαμαντόπουλος στην Ισπανία βρέθηκε. Έτσι. Στα Κανάρια νησιά. Γιατί πήγε εκεί, με καναβούρι. Γιατί λες να πήγε εκεί. Πού να ξέρω, για τον Ματέο. Για να συζητήσει με τους ανθρώπους της Las Palmas. Ωραία. Για το θέμα της μεταγραφής του Ματέο Γκαρσία στον Ολυμπιακό. Στον Άρη, συγγνώμη. Ναι, ναι, ναι. Στον Άρη. Στον Άρη. Λάθος, κανένα φίλο. Ναι, ναι. Ο κύριος Διαμαντόπουλος θα συζητήσει
με τα στελέχη του Ισπανικού Συλλόγου για την περίπτωση του Αργεντίνου επιθετικού, τον οποίο ο Άρης θέλει να το διατηρήσει στο δυναμικό του. Καθοριστικές θα είναι οι συζητήσεις που αφορούν τον 22χρονο Άσο. Θα γίνουν αύριο στο ραντεβού που έχει προγραμματιστεί ανάμεσα στον κύριο Διαμαντόπουλο και τους ανθρώπους. Από πού το διαβάζεις αυτό, Λας Πάλμας? Από πού? Από ένα κίτρινο site. Ναι, δε, ποιο είναι? Κάτσε να δω. Βαθύλακος λέει, all about Άρης. Λοιπόν, αξίζει να σημειωθεί πως στη δεδομένη χρονική στιγμή μόνο ο Άρης έχει καταθέσει στους Ισπανούς επίσημη πρόταση για την απόκτηση του δικαιωμάτου παίκτη. Να ρωτήσω κάτι. Ναι. Τον επίσημη πρόταση. Τον αποκτάς τον παίκτη, τον παίρνεις. Ναι. Έτσι. Έχεις δικαίωμα να τον δώσεις δανεικό? Α, δεν τα ξέρω αυτά. Άμα αν τον αποκτήσει. Ναι, τον έχεις εσύ. Αν τον αποκτήσει, κοίτα, γιατί αυτό. Και το δίνει, παιδί μου, δανεικό, ας πούμε, στον Ολυμπιακό να ψηθεί. Ναι, ωραία, άκουσε με. Γιατί είναι μικρός. Ωραία, ιντρικαδόρικη η ερώτησή σου, αλλά θα σου απαντήσω. Καταρχήν αυτό. Έχει και μια υποχρέωση στον Ολυμπιακό. Ναι, καμία υποχρέωση δεν έχω. Καμία υποχρέωση δεν έχω. Δεν έχει υποχρέωση. Δεν έχω. Okay. Αν τον είχα δώσει το Βενετίδη με ένα δις. Που ένα δις δεν έκανε τότε ο Ρονάλντο, τότε θα είχα καμιά υποχρέωση. Άμα ρωτήσει τώρα ένα 25άρι, δεν θα σου πω. Ποιο είναι ο Βενετίδης, ένα 30άρι. Ναι. Άμα δεν ξέρω 15άρι, ποιο είναι ο Βενετίδης, δεν έγινε αυτό. Δεν το ξέρω το Βενετίδη. Δεν έγινε. Έγινε. Α, εντάξει, ωραία, σιγά τι. Λέω, για να σου απαντήσω, γιατί είσαι υποχθόνιο σήμερα και με το Μαντζιούκι. Λοιπόν, τον έκανε ο Φουρνέλο. Λέω ότι ο Γκαρσία έχει με τη Λας Πάλμας ένα ακόμη χρόνο συμβόλαιο. Αν δεν τον δώσει πουθενά η Λας Πάλμας. Πουθενά, ρε παιδί μου, δεν έχει καμιά άλλη πρόταση, λέμε τώρα, έτσι. Ο Γκαρσία από το Δεκέμβριο μπορεί να υπογράψει όποια ομάδα θέλει. Τζαμπαζάν. Έτσι. Άκουσε τι γίνεται. Άρα, αν τον πάρω έτσι όπως λες, να τελειώσω. Αν τον πάρω έτσι όπως λες, είναι δικός μου παίκτης πλέον. Δηλαδή, θα τον έχω αγοράσει. Λοιπόν, άκουσε λίγο. Εντάξει. Όπου θέλω μετά, άμα θέλω, το δίνω. Σωστά αν... μιλάς. Ναι. Με το γράμμα του νόμου. Δεν θα υπογράψει τον Άρη, να το ξέρεις, το λέω από τώρα. Ναι. Απλά περιμένουν οι διεκδικητές και οι ενδιαφερόμενοι. Να δουν τι πρόταση θα γίνει από την πλευρά του Καρυπίδη, ο οποίος δεν έχει μεγάλη οικονομική δυνατότητα. Αυτό να κάνει. Είναι δεδομένο. Μεγάλη πρόταση. Και πιστεύω το 1,5, αν θέλεις, χωρίς να ξέρω, λέω εγώ, χωρίς να ξέρω, πιθανολογώ, ότι θα είναι, ξέρω εγώ, λέμε το, ας πούμε, μπορεί να είναι και τα μισά ή λίγο παραπάνω, και τα άλλα μπορεί να είναι ποσό μεταπόληση, να έχει δώσει ποσό μεταπόληση. Ίσως. Εγώ πιστεύω ότι θα πέσει η προσφορά από τον Άρη και για να δουν οι υπόλοιπες ομάδες που ενδιαφέρονται. Από ό,τι έχω μάθει είναι και ο Ολυμπιακός, παλαιότερα και ο ΠΑΟΚ και μέσα στον Νοέμβριο. Ναι. Και η ΑΕΚ και η ΑΕΚ καλά τέτοια με την Λας Πάλμας. Για να δούμε το τι μέλη γενέστε. Βέβαια, δηλαδή, βέβαια, sorry, σε διακόπτω και αυτό πολλές φορές το σχολιάζουμε για άλλες περιπτώσεις και θα συμφωνείς νομίζω. Παίζει τεράστιο ρόλο και η θέληση του παίκτη, έτσι. Πάντα παίζει ρόλο σε αυτές τις περιπτώσεις. Δεν το συζητάμε. Πάντα. Μπορεί να σου φέρω το παράδειγμα. Ο Ντέμις Νικολάητης τότε που είπε όχι σε πολύ μεγαλύτερη πρόταση του Κοσκοτά, έτσι, γιατί θέλει να πάει στην ΑΕΚ. Δεν λέω ότι είναι ίδιες περιπτώσεις, θέλω να πω ότι δεν έχει σχέση να σου πω και του Άρη με τον Αβραάμ Παπαδόπουλο που έδινε ο Παναθηναϊκός περισσότερα λεφτά, αλλά ήθελε να πάει ο Αβραάμ Παπαδόπουλος στον Ολυμπιακό. Είναι αλήθεια. Ναι. Παοξής είναι ο Αβραάμ Παπαδόπουλος, να ξέρεις. Ναι. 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 Αλλά στον Ολυμπιακό είχε μια ιδιαίτερη αγάπη. Τι να κάνω. Ναι. Τι να κάνουμε. Στον Άρη έπαιζε όμως, εκεί διέπρεψε. Ναι, εκεί δεν διέπρεψε. Εκεί είχε την ευκαιρία να παίξει και να γίνει γνωστός. Αυτός που θα του κάρφωνε ο Σκόρδας στο συμβόλαιο. Αλλά έπεσαν! Τρέχια! Έπεσαν οι εισαγγελείς! Και σαν το λεμπό του Σκόρδα, τι έκανε ο Σκόρδας! Φέρε μου και λίγο νερό. Τι έκρηξη ήταν αυτή, ρε. Φέρε μου και λίγο νερό. Το μπουγάτσα, ρε, πήρε, δεν παίζεται. Ναι. Πρέπει να τον φέρουμε. Πρέπει να τον φέρουμε. Πρέπει να τον φέρουμε. Λοιπόν, 9 βλέπω πήγε η ώρα. Ωραία. Κάνουμε το διάλειμμα των 9. Θα ανοίξουμε και τις γραμμές, έτσι. Τις γραμμές. Και για την αναδιάρθρωση δεν είπαμε. Είναι βασικό. Αν δεν έχουμε κανένα, θα το πιάσουμε. Μόλις επανέλθουμε. Θα το πιάσουμε. Λέξει. Αν δεν έχουμε έτσι μεγάλη. Ναι. Τα νούμερα θα τα πω. Δεν τα ξέρουν. Πάλι να τα πω, ρε τρέγια. Έχει καινούργιους ακροατές, δεν φίλε, κάθε 23-10-287 και 3 οκτάρια. Πλάκα κάνω φυσικά χαρτολογώντας. 23-10-287 και 3 οκτάρια και το 69-45-287 και 3 οκτάρια. Αμέσως μετά έτσι. Το διαλειάλημα θα είναι ανοιχτή στην τηλεφωνική. Και για τους ντροπαλούλιδες που δεν θέλουν να ακουστεί η φωνή του Σταριτζιάννα της πόλης και για όσους μας κρυφακούτε, που είστε πάρα πολύ και είστε αγαπητοί, δεν μας χαλάει. Μπορείτε να στέλνετε τα μηνύματά σας FM και ενώ το σχόλιο σας, ερώτηση, παρατήρηση, ενημέρωση, αποστολή στο 54526. Να μας πείτε τους προβληματισμούς και τα θέματα που θέλετε να σχολιάσουμε, γιατί ντρέπεστε. Τρέγια, βλέπεις, είδες, έχω ένα πρόβλημα στη γάμπα. Πώς την είπες, τι. Δέστο, δέστο. Με τη γάμπα. Όχι, σε κάνει και μια αποτρίγωση και κάτω. Όπως θέλω και ρί. Τι είμαι. Σαν τον Γκάλης. Άντας, με τι θέλεις να είμαι, φίλε, να μην έχω τρίχα στη γάμπα. Τι ήθελες να. Εγώ δεν έχω τέτοια τρίχα.
Για βγάλε να δω, ρε Τρέγια. Τι είσαι, Ισπανός? Τι είναι αυτό, τι έκανες, ε? Φωτόλυση έκανες? Τι είναι αυτό, δεν βλέπω ούτε μία τρίχα. Τριχούλες. Τι τριχούλες? Τι γυναικείες τρίχες είναι αυτές? Γυναικείες τρίχες είναι, δώδε. Αρενοπόζε, δώδε. Τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό? Δεν σ' αρέσει? Να σου πω τώρα κάτι. Ναι. Επειδή άρχισε το κυνήγι της αρκούδας. Κάτσε, σου δείξω. Ναι, μην κυκλοφορείς πολύ, μη σε περιβολείς κανένας κυνηγός, να πούμε. Τι είναι αυτό? Ο Θεός και Χριστός. Και η Παναγία. Παιδιά, δεν έχω κάμερα. Μου δίνει το στήθος του. Δεν φαίνεται ο χιμπατζής. Εσύ πώς άργιας, πάω και πρέπει να σου φίλε. Διάλειμμα. Ωρε γορίλας. Επιστρέψαμε, κύριε Τρέγια, μετά και το δεύτερο. Ένα ακόμη διαφημιστικό διάλειμμα έχει μείνει. Στο Λίμπερο 107,4 βρισκόμαστε. Από αυτή τη στιγμή ανοίγουμε τις γραμμές 2310-287 και 38, 69-45-287 και 38. Γνωστά τα τηλεφωνικά νούμερα, τα λέμε συνέχεια βέβαια, γιατί όλο και περισσότεροι φίλοι μπαίνουν στην παρέα μας. Θέλω να πιστεύω, καλά, έτσι. Και αυτό φαίνεται και από τις νέες φωνές που υπάρχουν. Εννοείται. Όταν ανοίγουμε τις γραμμές. Εννοείται. Λοιπόν, να προλάβαμε. Θα πούμε για αναδιάρθρωση. Γιατί πλέον είναι τελεσίδικο. Να ακούσουμε το φίλο, εντάξει. Τι να κάνουμε. Προηγούνται οι φίλοι. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Λίγο, φίλε μου, κλείσε όμως το ραδιόφωνο σου. Έλα, μ' ακούτε τώρα? Ναι, τώρα καθαρά. Είμαι και στο τιμόνι πάλι, ο Κυριάκος. Έλα, ρε, κατάλαβα τη φωνή, ρε φίλε, είσαι χαρακτηριστική φωνή. Έρχομαι από Κατερίνη, έρχομαι τώρα. Έλα, Κυριάκος. Ο Κυριάκος, ο γνωστός. Ο γνωστός, ο γνωστός. Ναι, ο γνωστός, ο γνωστός Κυριάκος είμαι. Αυτός. Λοιπόν, εγώ θέλω να σας απαντήσω λιγάκι κάτι πολύ ειλικρινά, Τρέγια, από τα βάθη της καρδιάς μου, αγόρι μου. Δεν πάει να φύγει ο Ματέο να πάει, πού θέλει να πάει? Στον ΠΑΟΚ, στον Ολυμπιακό, στον Παναθηναϊκό, βρε όπου θέλει ας πάει. Να είναι καλά το μοναστήρι, έτσι να λέγε παλιά ο Άγγελος. Λίγο θα σε τσούξει. Να είναι καλά το μοναστήρι. Λίγο θα σε τσούξει άμα πάει στον ΠΑΟΚ. Όχι, καθόλου. Αλλά να ξέρεις, Κυριάκο, ότι αν θελήσει ο ΠΑΟΚ να τον πάρει, έχει πιστεύω τη δυνατότητα να το κάνει. Βεβαίως, και καλά θα κάνει να τον πάρει. Αλλά η πόρτα, πρόσεξε, η πόρτα του Χαριλάου είναι από δεξιά. Δεν είναι ποτέ από αριστερά. Κατάλαβες? Άμα φύγει ο Γκαρσία, που είναι ένας από τους τρεις καλύτερους ποδοσφαιριστές σου. Να σου πω, ποιος θα τον αντικαταστήσει, γιατί στα λόγια τα λέμε εύκολα. Στις πράξεις να δούμε. Δεν μου λες, η σημαία σου του ΠΑΟ, που είναι ο Κούδας, είχε υπογράψει τον Ολυμπιακό, ναι ή όχι? Φυσικά και πήγε, αλλά δεν έπαιξε ποτέ επίσημο παιχνίδι. Βρε, άσε τώρα, είχε υπογράψει. Είπα ναι, ρε φίλε. Ναι, τελείωσε. Από τη στιγμή που σημαίνει τον Κούδα έχουν υπογράψει τον Ολυμπιακό, δεν με ενδιαφέρει, ας πάει όπου τραβάει η καρδούλα του. Βέβαια, Κυριακό. Κυριακό. Ξέρεις πώς μπορούν να έχει. Βέβαια, εσύ φέτος έχεις πάρει τρεις από τον Ολυμπιακό. Άλλο σου λέει. Στάζουνε μέλη, όλες οι φυλάδες του Ολυμπιακού για σένα και ο Μπαρμπασάβας, να πούμε, μόνο που δεν σε βάλε παράσιμο στις δηλώσεις. Πρόσεξε. Έτσι. Τι να προσέξω, ψέματα είναι. Θα μ' αφήσει να τελειώσω και ναι, δεν με απαντάς όμως, είναι ψέματα ή αλήθεια? Για ποιο πράγμα να είναι ψέματα? Κάτι σου είπα, δεν είναι, προσέχεις τι λέω. Ότι τι. Ότι πήρα παίχτης από τον Ολυμπιακό. Από ποιον το πήρες, από τον Αχαναϊκό? Όχι, από τον Ολυμπιακό δεν πήρα. Δεν πήρα κανένα παίχτη, ελεύθερη ήταν όλοι. Εσύ τώρα τι, ο Κούγιας θα γίνεις? Άντε, άμα είναι, μιλήστε μεταξύ σας. Λοιπόν, ας πω, τα βρείτε μεταξύ σας. Ευχαριστώ. Τους πλήρωσα και δεν τους πλήρωσα. Για να πω, τους πήρα. Ο Κούγιας λέει ότι ο Ολυμπιακός τους πλήρωσε. Βρε, εσύ τι λες? Βρε, Κούγιας, εγώ που να ξέρω, φίλε. Δεν ξέρεις. Εδώ, πώς παίρνεις? Εδώ βγαίνει ο μεγαλύτερος δικηγόρος στην Ελλάδα, ο Κούγιας, και λέει τους πλήρωσε ο Ολυμπιακός. Αλλά δεν είδα να το κάνω καμιά μήνυση. Εσύ, μήνυση τον κάνατε, τον Κούγια, μήνυση για αυτά που είπε. Βρε, αγόρι μου, καλό. Άρα τα δέχεστε. Ακούγεσαι εσύ. Βρε, αγόρι μου, γλυκό, σου λέω κάτι. Το ξέρεις αυτό? Ο Κούγιας βγήκε δημόσια, και είπε. Τους πλήρωσε και τους πήρε. Τα συμβόλαια των παιχτών του Άρη τα πλήρωσε ο Ολυμπιακός. Ο Άρης τι έκανε γι' αυτό? Άρα τους πήρε τζάμπα. Ο Άρης τι έκανε γι' αυτό, πες μου, για δυσφήμιση. Τους πήρε τζάμπα, αν τους πήρε τζάμπα, μαγιά του. Καλά έκανε ο Ολυμπιακός και τους πήρε μαγιά του. Άρα το δέχεσαι εσύ σαν οπαδός του Άρη? Πρόσεξε, αυτά που κάνατε εσείς εδώ και 50 χρόνια. Άσε τώρα, εμείς τι κάναμε τώρα? Άσε εμάς τι κάναμε, εσύ. Για σένα σου μιλάω τώρα. Μην μου πας αλλού τα γράμματα. Θα με απαντήσει αυτά που σε ρωτώ? Μαγιά του, πρόσεξε. Να πάρει κι άλλος παίκτης από τον Ολυμπιακό, μπορεί? Μαγιά του θα. Άλλο αυτό, Κυριάκο. Άλλο αυτό που λέω εγώ, αλλά αυτό που λες εσύ. Τι, εσύ λες ότι τους πλήρωσε μαζί σου? Εγώ δεν το λέω. Εγώ λέω τα λεγόμενα του μεγάλου δικηγόρου στον ελληνικό χώρο, του Κούγια. Έτσι δεν είναι? Ο δικηγόρος δεν ξέρει τι του γίνεται. Άλλο κοινό, εντάξει.
Okay. Εντάξει, εσύ μπορεί να λες. Κινηθήκατε νομικά, κινηθήκατε νομικά κατά του δικηγόρου. Πρόσεξε, γιατί ο Κούγιας είπε απαντάς, και για τον Ιβά Ζαβίδη. Εσείς μείνεις από τον Ιβά Ζαβίδη, κάνατε στον Κούγια, γιατί τι είπε, που λέει ότι έχει 3-4 μαγαζιά και τα παίρνει τα παιχνίδια όπως τα θέλει. Εγώ δεν έχω δεν άκουσα από τέτοιες δηλώσεις από τον Κούγια για τον Ζαβίδη. Πώς δεν άκουσες, για την Ξάνθη δεν άκουσες. Δεν για τον Ατρόμητο δεν άκουσες. Δεν άκουσα τέτοια πράγματα. Δεν τα άκουσα, ρε, τι να κάνουμε. Τότε πρόσεξε, ακούς όπως θέλεις. Δεν το έμαθα αυτό που λες. Α, εντάξει, και εγώ δεν έμαθα το άλλο. Εντάξει, αλλά προλίγο όμως μας είπες ότι το έμαθες και ότι είναι μαγκιά. Όχι, εγώ ξαναλέω. Τελικά το έμαθες ή δεν το έμαθες. Εγώ λέω, αν λέει έτσι, είναι μαγκιά. Μαγκιά του Καρυπίδη. Ωραία. Όσο τώρα... για την οικονομική, οικονομική ας αφήσουμε δυνατότητα. Τους τρίτους λίγο. Ας αφήσουμε λίγο τους τρίτους. Άκου λιγάκι. Ναι. Όσο για την οικονομική δυνατότητα του Καρυπίδη, ο Καρυπίδης αποκλείεται να γίνει να είναι Ιβάν Ζαβίδης. Δεν μπορεί να είναι. Δεν μπορεί να το φτάσει. Δεν μπορεί να είναι Μαρινάκης. Δεν μπορεί να είναι κάτι. Αλλά αυτή τη στιγμή έχει μια σοβαρότητα, πληρώνει στην ώρα του, προβλήματα δεν έχει και προβλήματα δεν θα δει. Κάτι προβλήματα με τη δικαιοσύνη που είχε, που τον κυνηγούσαν γιατί χρωστάει στους εργαζομένους, τι έγινε. Προβλήματα για ακόμα δικός με δικαιοσύνη. Ρωτάω, τι γίνεται. Ρωτάω, ρε φίλε, είναι κακό. Εγώ δεν ξέρω. Εσάς έχει, με εσάς έχει συνεχώς. Ποιος. Συνεχίζει να έχει προβλήματα. Ποιος. Ο Ιβάν Ζαβίδης. Δεν υπάρχει κανένα δημοσίευμα ότι έχει προβλήματα. Δεν υπάρχει ότι. Δεν υπάρχει κανένα δημοσίευμα. Υπάρχει. Βλέπεις εσύ, βλέπεις εσύ να υπάρχει καμιά εντολή σύλληψης για τον Ζαβίδη. Ή βλέπεις να πήγε σε κανένα δικαστήριο. Ρωτάω κάτι, ρε. Βλέπεις να πήγε ο Ζαβίδης σε κανένα δικαστήριο. Δεν μου λες Γαλήνη είναι στον ΠΑΟ και σε άλλες ομάδες είναι μαύρα. Για πες, ακούγεσαι. Ναι. Λοιπόν, Κυριακό, ένα, για βάλουμε μερικά πράγματα σε λίγο στη θέση. Τι να πληρώσει, οι παίκτες ήταν του Ολυμπιακού, να πληρώσει ο Ολυμπιακός τι, στον εαυτό του. Το τζάτς. Το εσύ το τζάτς, εγώ το τζάτς, το φουρνέλο, τους κάνεις όλους φουρνέλο σήμερα. Τους τσιτώνεις. Τι να πληρώσει ο στον εαυτό του. Ο Κυριάκος δεν το ξέρει από μικρό, δεν την αντέχει. Εντάξει, την Κυριακό. Ούτε μπορεί να παραδεχτεί ότι η ομάδα του έχει πολύ καλές φιλικές σχέσεις, άρεσες τα έλεγα με τον Ολυμπιακό. Όπως έχει... και ο πρόεδρος του είναι δηλωμένος Ολυμπιακός. Όπως δεν το δέχεται ο Κυριάκος ο φίλος μου αυτό. Τις ίδιες σχέσεις γιατί που ο Κυριάκο δεν το δέχεσαι, τι να κάνουμε τώρα. Αυτά θα τα πεις με τον Κυριάκο. Γιατί ρε εσύ Κυριάκο δεν το δέχεσαι, την αλήθεια γιατί δεν τη δέχεσαι. Τις ίδιες σχέσεις που είχες για 15 χρόνια πρώην Βασαβίδη με τον Ολυμπιακό έχει ο Άρης με τον Ολυμπιακό. Τις ίδιες ακριβώς. Μη σου πω ότι μπορεί να είσαι και λίγο καλύτερα. Δεύτερον, δεν είχες πρόεδρο Ολυμπιακό, είχες εντάξει αεξή και Ολυμπιακό, εντάξει, δεν θυμάμαι βρίζες λίγο πρέπει να ήταν εξάλλου, έτσι κι αλλιώς. Λοιπόν, τέλος πάντων, αυτό που είπες όμως για τον... ποιο ξεκίνησε, ρε? Α, για τον Ματέο Γκαρσία. Αυτό είναι μία... που συμφωνώ κι εγώ φυσικά με τη δική σου άποψη, είναι μία όμως οπτική άποψη της δικιά μας, των δικών μας ηλικιών. Δηλαδή, ο 20χρονος, ο 25χρονος Αριανός δεν θα του αρέσει... Θυμήσου και εσένα τον εαυτό σου όταν ήταν 20 χρονών. Όχι 20 χρονών, θυμήσου τον πριν 10 χρόνια με τον Κόκε. Με 11 χρόνια. Εντάξει τώρα, ο Κυριάκος πήγε να το παίξει εμένα άνετος, ότι και ο Γκαρσία και καλά, για να είμαι άρεσε και ναι, με... άκου λίγο Κυριάκο. Αυτά τη δεκαετία του 80-90 ξέχασε τα γόρια μου. Γιατί έγινε και 50 πλάς, εντάξει, και δεν έχει δει ακόμα κύπελο 50 χρόνια. Ήσουν εμένα... 2 χρονών, 3, πόσο ήσουν όταν πήρε η ομάδα σου κύπελο, φίλε Κυριάκο. Εντάξει, ξέχασε αυτές τις χαζομαγκές. Και χρειάζεται ποδοσφαιριστές από τον Ματέο Γκαρσία. Και όχι μόνο χρειάζεται ποδοσφαιριστές από τον Ματέο Γκαρσία και τον Βέλεθ και τον Κουέστα και κανένα 2-3 ακόμα σιώπηδες κτλ. Αλλά πρέπει να ενισχυθείς και το καλοκαίρι, αν θες να είσαι αντικειμενικός και να μην μου το παίζει με ένα βλαχόμαγκας. Εντάξει, Κυριάκο μου, για να διαπρέψεις λίγο και στην ελληνικό χώρο, να καθιερωθείς μια πενταετία στην Αλφα Εθνική. Να μπεις στους ομίλους του UEFA. Αλλά και να μπεις στους ομίλους του UEFA, αν μπορείς. Για να μην κάνουμε και την καζούρα. Να μιλάμε λοιπόν, και λίγο σοβαρά. Η ουσία είναι αυτό. Εντάξει, οπότε μην μου λες εμένα. Για να ολοκληρώσω. Με έκοψες όμως. Φίλε Κυριάκο, συγχωρείς. Συγχωρεμένος. Μην μου λες, φίλε Κυριάκο, ότι στο καλό, στην ευχή της Παναγίας, να πάει ο Ματέο Γκαρσία. Γιατί αυτό το πεις στο γήπεδο, θα σε κυνηγήσουν αυτό... καμιά εικοσαριά, να ξέρεις. Αυτός. Κατάλαβες. Πολύ περισσότερο, άκουσε με. Ο παίκτης που δεν θέλει και το είδες πολύ καλά. Παίκτης που δεν θέλει να μείνει σε οποιαδήποτε ομάδα από τη Real Madrid μέχρι την τελευταία δεν μένει. Έτσι. Άλλο αυτό. Δεν μένει. Άλλο αυτό. Άλλο και αυτό. Άλλο ένας... Φυσικά θέλουμε τον Ματέο Γκαρσία. Αν όμως τα οικονομικά μας δεδομένα δεν μας το επιτρέπουν. Νομίζω αυτή η πρόταση, αν είναι και όλα ακριβώς έτσι ατόφια, 1,5 εκατομμύριο, είναι για τα οικονομικά του Άρη ψιλοϊπέρβαση. Ψιλό, όχι χοντρό. Πιστεύω ότι δεν θα έχει ωραία. Πολύ καλή τελική έκβαση.
Γιατί κάτι άκουσα, κάτι άκουσα ότι και του χρόνου ο Μαρινάκης λέει θα πορευτεί με Μάρτες και Φορτούνη. Ναι. Αυτό σημαίνει ότι ο Ολυμπιακός έχει οικονομικό πρόβλημα. Ναι. Έτσι. Και δεν θα έχει την πολυτέλεια, να ενισχύει ομάδες δορυφόρους. Παύλα Δούριο Σύπου. Κατάλαβες. Οπότε πιστεύω ότι δεν θα έχει την πολύ καλή τελική έκβαση. Λέω εγώ. Για να πάμε και στον ακροατή, γιατί τον αφήνουμε και περιμένει. Λέω ότι έτσι ξεκίνησα. Αυτή η οπτική γωνία είναι δική σου, Κυριάκο, και δική μου που είμαστε 50 πλέον. Καβατζάρα με τα 50 ή και 40-45 άριδων. Ο Πιτσιρικάς θα τον πειράξει. Κανείς βέβαια δεν είναι πιο πάνω από την ομάδα. Αν θέλει, εγώ συμφωνώ με τον Κυριάκο, ο Ματέο Γκαρσία να φύγει, οποιοδήποτε άλλο να τον πάρει, τι να κάνουμε, δεν είναι στο χέρι του Άρη. Αν ήταν στο χέρι του Άρη, μπορεί να θα σα πειράξει αν πάει στον ΠΑΟΚ και στον Ολυμπιακό, αυτό λέμε. Τώρα σου απάντησα. Φυσικά θα με πειράξει, αλλά κανείς δεν είναι πιο πάνω από την ομάδα. Στο καλό, σωστό καλό και θα βρούμε άλλο. Σωστό αυτό τι να κάνουμε. Πάμε στη γραμμή. Επειδή εγώ δεν είμαι βλαχομάγκας, να ξέρεις, δεν είμαι στη γραμμή. Ναι, α, καλά. Και δευτερεύω. Ο Άρης, άκου αγόρι μου καλό, για να καταλάβεις. Είναι μια ομάδα η οποία καλώς ή κακώς τα τελευταία χρόνια έπεσε στις κακές, έπεσε τρίτη, τέταρτη εθνική, πέμπτη εθνική, έπαιξε που έπαιξε. Ναι, σωστά. Και αυτή τη στιγμή είναι άλβα εθνική και έχει 20.000 κόσμο. Μη μου λες εμένα για βλαχομαγκές. Η βλαχομαγκιά είναι αυτό που λες. Ο Γκαρσία να φύγει. Δηλαδή δεν το θες. Δεν το θες του χρόνου να είσαι ανταγωνιστικός. Να παίξεις Ευρώπη. Δεν το θέλεις. Να κατακτήσεις ένα κύπελο μετά από 50 χρόνια. Δεν το θες, Κυριάκο. Μπερδεύεσαι. Εγώ μπερδεύομαι. Δεν είπα κάτι τέτοιο. Εγώ λέω στα λόγια σου. Αυτό που λες εσύ. Εγώ δεν σου είπα ότι δεν μου αρέσει ο Γκαρσία. Δεν σου είπα ότι δεν είναι καλός παίχτης. Αλλά δεν τρελαίνουμε όπως τρελαινόμουν. Έχω οριμάσει, έχω ερεμήσει και έχει ερεμήσει ο περισσότερος. Αυτό που είπα εγώ λες, εντάξει. Κατάλαβες. Και παιδιά, ο κόσμος του Άρη έχει ερεμήσει. Παιδιά, ποιος σας ρωτάει αν έχετε ερεμήσει οπαδικά ή όχι με το αν η ομάδα έχει 50 χρόνια να πάρει ένα τίτλο. Όχι, να ερεμήσει. Βρέσκει τώρα να ακούσεις. Για αυτά λες χαζομάρες. Τι σχέση έχει ρε φίλε αυτό που θες εσύ. Εγώ λέω βλακίες. Είσαι και σε ράδιο και λες βλακίες. Λοιπόν, να σου πω γιατί εγώ έχω επιχείρημα, εγώ έχω επιχείρημα να σου αποδείξω ότι δεν λέω βλακίες. Θα λες βλακίες γιατί πας από το ένα πάμε στο άλλο. Όχι, δεν σου αρέσουν αυτά που ακούς γιατί αντιλαμβάνεσαι ότι είσαι λάθος και αν θα είσαι στο γήπεδο θα σε κυνηγούσανε τώρα. Αυτά που λες. Τις αηδίες αυτές που λες εσύ που το παίζεις άνετος και είσαι και 50 πλάς. Αυτό δεν σε αρέσει Κυριάκο, εντάξει. Εγώ τεκμηριωμένα σου απάντησα το λόγο που σου μίλησα έτσι. Κατάλαβες. Τεκμηριωμένα. Όχι, όχι με ανοησίες. Λέγε, λέγε. Λοιπόν, θα συνεχίσεις να μιλάς και θα συνεχίσω να λέω εγώ. Πες ολοκλήρωση σκέψη σου. Απαντάω σε αυτά που λες. Έλα. Μπερδεύεσαι, αλλάζεις, πας από το ένα θέμα στο άλλο. Όχι. Απαντάω σε ό,τι λες. Όχι. Αν πάω από το ένα θέμα στο άλλο, εσύ μπερδεύεις την κουβέντα. Δεν λέω όχι. Επειδή σε συμφέρει, την μπερδεύεις την κουβέντα. Εμείς δεν έχουμε πει ποτέ όχι σε τίτλους. Εσένα τι συμπεριλές. Θα μάθεις να. 50 χρόνια έχεις να πάρεις τίτλο, ρε φίλε. Τι να πεις όχι σε τίτλο. Δηλαδή, τι όχι, δεν είπες όχι σε τίτλο. Ο Γκαρσία δεν είναι κομμάτι της ομάδας που είναι. Τι σχέση έχει με το. Μα σου λέω. Άλλο θέμα ο παίχτης, άλλο θέμα το αν θέλω να πάρω σαν ομάδα τίτλους. Και σαν ομάδα σαν. Μα ποιος θα παίξει, ρε φίλε, εσύ για να πάρεις το κύπελο. Ή ο Γκαρσία. Μα συγγνώμη, είδε που λες βλακίες. Για ξαναλέω, μπερδεύεσαι. Πας από το ένα θέμα στο άλλο. Καλά. Δεν ξέρεις τι σου γίνεται, φίλε. Άστο. Μη πίνεις. Άμα δεν αντέχεις, μη πίνεις. Άστο. Ούτε στερεά ούτε υγρά. Μη τα πίνεις. Άστο. Άστο, αλλού είσαι, αλλού είσαι. Λοιπόν, α, είμαι κι άλλο. Αλλού είσαι, αλλού είσαι. Είδες που δεν μπορούμε να συνεννοηθούμε. Δεν μπορούμε να συνεννοηθούμε ρε φίλε, γιατί την αλήθεια δεν έχεις μάθει να τη δέχεσαι στη ζωή σου. Γι' αυτό και έχεις οδηγηθεί οπαδικά εκεί που έχεις οδηγηθεί. Άντε πάλι. Κατάλαβες, τι να κάνουμε. Αλλού πας, αλλού πας τώρα. Βάλε μια ανωτελεία. Σου λέω κάτι, ότι ο Γκαρσία, ο Γκαρσία σου... Μάθε να ακούς. Σου λέω κάτι, ο Γκαρσία λοιπόν για μένα προσωπικά μπορεί να είμαι εγώ λάθος. Έτσι, διόρθωσέ με. Ο Γκαρσία πιστεύω ότι είναι. Πιστεύω ότι. Πιστεύω. Γίνε πάω και εσύ να καταλάβεις το μεγαλείο της ψυχής σου. Αλλά δεν μπορείς. Εγώ γεννήθηκα στην Νεάπολη και Μαριανάρα. Δεν μπορείς. Δεν μπορείς. Είσαι σπάνιο είδος, δακτυλοδεκτούμενος. Το ξέρεις και εσύ το έχεις ζήσει. Όλοι οι Νεάπολοι από τον Άγιο Γιώργο κάτω την κυτρινό μου. Το έχει. Άσερε τις βλακίες σου τώρα. Μαζί μεγαλώσαμε. Ποσοστιαία ένα στους 50 ήσασταν. Ναι, καλά, εντάξει. Τι είναι καλά. Γι' αυτό σου λέω δεν μάθει να ξέρει την αλήθεια. Καλά που ερχόταν να πούμε και στο Φρόξεν εκεί πέρα και κάνανε ένα σύνδεσμο και κάνανε να νομίζω ότι κάτι κάνανε. Τέλος πάντων, πάμε παρακάτω. Τέλος πάντων. Τελείωσε. Τι να κάνουμε, φίλε, δεν ερχόταν από την Ιερουσαλήμ.
Κατάλαβε. Άκου τώρα να μαθαίνει πέντε πράγματα γιατί είσαι αλλού. Α, δεν ξέρω, στην περιοχή σου εκεί πέρα κάτω που έμενε είχε πάρα πολλού Εβραίου. Εκεί έμενε κι εσύ. Δίπλα μένα. Ναι, είχε πάρα πολλού Εβραίου, το ξέρει αυτό. Γι' αυτό βρίσκαν και λίρε πάρα πολύ έτσι. Παλαιότερα ναι. Αλλά όταν. Πάμε σε αυτό το από το 1924 και μετά άλλαξαν τα γράμματα. Άλλαξε λοιπόν, η πόλη. Λέγε. Άλλαξε η πόλη, να ξέρει. Εκπροσωπεί την πόλη ο Ελληνισμός Κωνσταντινούπολης, του Βυζαντίου. Ναι, λέγε. Να σου πω και δύο πράγματα για την ιστορία για να μάθει. Τζάμπα είναι εδώ. Όχι, δεν θέλω να μαθαίνω. Εδώ δεν πληρώνει όπω την Παπαναστασίου, να ξέρει. Δεν πρόσεξε. Από μικρού δεν μπορώ να μάθω. Μεγαλύτερου μπορώ να μάθω. Κατάλαβε. Από μικρού θα μαθαίνει. Πιο μικρού. Έλα, λέγε, λέγε. Άντε, πάμε στο θέμα. Λοιπόν, ο Γκαρσία για μένα προσωπικά είναι ένα παίκτη που πρέπει να κρατηθεί πάση θυσία στον Άρη για να μπορέσει να είσαι μέσα στους στόχους σου. Ποιοι είναι οι στόχοι σου λοιπόν για του χρόνου, αφού φέτος θα βγεις Ευρώπη? Να παίξεις στην Ευρώπη, να πας ομίλους και να μπορέσεις να πάρεις ένα κύπελο. Αυτό δεν είναι? Σωστό. Και εσύ γυρνάς και λες ο 50 πλάς Αριανός να ανοίξει την πόρτα και να πάει όπου θέλει, σαν βλαχόμαγκας που είσαι. Και πουλάς βλαχομαγκιά. Γιατί πουλάς αυτή τη βλαχομαγκιά? Είδες τις βλακίες που λες. Άντε πάλι. Μα λες βλακίες. Σε ξαναλέω, άμα θέλει. Εσύ να το είπε ή δεν το είπε να φύγει ο παίκτη? Από εκεί είναι δεν με νοιάζει, δεν είπε. Σε βάλω την κασέτα πίσω. Μα δεν, ναι, είπες, λέω, δεν με νοιάζει. Ε, πώς δεν σε νοιάζει, πώς θα πάρει άμα σου φύγουν οι καλοί παίκτε σου? Ο Βέλεθ, ο Κουέστα. Ο Σιώπη, ο Γκαρσία. Πώς θα πάρει? Θα φέρω καλύτερου. Α, εντάξει, οκ. Okay. Ακούγεσαι. Σε ακούνε οι οπαδοί σου τώρα, να ξέρει. Και μου λε ότι εγώ λέω. Θα κοπανίσουν. Ποιο θα κοπανίσει? Εσύ να κοπανίσουν. Γιατί ξέναλω αυτό να δούμε στο άλλο πα. Εντάξει. Λοιπόν. Σε κανένα θέμα δεν πήγα. Για το ίδιο θέμα μιλάω. Απλά εσύ είσαι αλλού και νομίζεις. Το μυαλό σου είναι αλλού τώρα. Τα ξέρετε όλα ξαφνικά. Πιάσατε να μην σε πω τι. Είστε να πούμε διαπλεκόμενοι παντού και νομίζω δεν είστε τίποτα. Λοιπόν, τα φιλιά μου να κάνετε τις εκπομπές και ανεβάζετε συνέχεια το αίμα στο κεφάλι. Γεια σου, Κυριάκο. Γεια σου, Κυριάκο. Να ακούσει εκπομπές, να μαθαίνεις, δεν κακό. Πού να μην ήσασταν και γνωστοί και μεγαλώνονται και μαζί, έτσι. Στην ίδια γειτονιά εννοώ. Κοίταξε λίγο, ομοιρικές μάχες με τον Κυριάκο. Έτσι, και στο Λαμόγιο, στον Νίκο, τον Περιπτερά, τότε εκεί που πριν μαλώσετε, εσείς πριν αρπαχτείτε, πηγαίναμε, κάναμε παρέα εκεί πέρα. Καταλαβαίνεις τι γίνεται τώρα. Φοβερός τύπος. Καταλαβαίνεις τώρα τι γίνεται με τον Κυριάκο. Πώς τον είπε, Κυριάκο. Κυριάκο το λέγαν τον. Όχι το Λαμόγιο. Τον Νίκο. Νίκο το λέγανε, ούτε θυμάμαι το όνομα του. Φοβερός. Δεν σου κάνω πλάκα. Νίκος, δεν θυμάμαι, δεν το θυμάμαι. Έλα, πάμε. Θέλω οι φίλοι του Άρη να με πούνε αν συμφωνούν με αυτό που είπα να μείνει ο Γκαρσία στον Άρη. Ναι, αλλά πρόσεξε. Για να εκπληρώσει τους στόχους του ή όχι. Ακριβώς αυτό. Είπε, αν θέλει, αυτό εννοούσε. Αν θέλει να φύγει, η πόρτα του Χαρλάου είναι από εκεί. Δεν ξέρω τι εννοούσε. Αν θα φύγει, εγώ κρατάω τα λεγόμενά του. Είπε, δεν με νοιάζει. Δεν με νοιάζει αν θα μείνει ή αν θα φύγει. Αυτό είπε. Δεν με νοιάζει. Εντάξει, μας να νοιάζει, πάει στην ευχή της Παναγίας. Μας νοιάζει να μείνει, αν δεν μπορούμε στο καλό, τι να κάνουμε. Ζάχο, εγώ λέω τι είπε. Ναι, δεν μπορώ να είμαι στο μυαλό του καθενός να καταλαβαίνω τι εννοεί. Ωραία. Δεν νομίζω να εννοούσε αυτό, απλά κατάλαβε ότι ήταν σφάλμα του. Πάμε και θα τον κράξουν και το γύρισε. Πάμε στο φίλο. Εγώ έλεγα βλακίες κατά. Πάμε στο επόμενο φίλο. Καλησπέρα. Καλησπέρα σας κύριε. Γεια σου κύριε. Ο Αριστίδης. Γιάννης Ατρόμητος, Ειρήνη Μίνε, ρε παιδιά. Όχι, Ειρήνη, γεια σου ρε Γιάννη, γεια σου. Όχι ρε φίλε, μια Γιάννη, κουβέντα κάνουμε. Εντάξει, δεν είναι, δεν όχι, εντάξει, απλώς γνωστή ανεβαίνουν και γνωστή είναι. Ναι. Δεν είναι μόνος αυτό. Απλώς ανεβαίνουν οι τόνοι πολύ και καμιά φορά Γιάννη, με τον αδελφό σου, με τον αδελφό σου μιλάς και αν υπάρχουν διαφορετικές απόψεις, κάποια στιγμή και ο τόνος ανεβαίνει. Είσαι στην εκπομπή Ράδιο Μαρμίτα με Ντρούλινγκ και Τρέγια. Δεν γίνεται να μην ανέβουν οι τόνοι κάποια στιγμή. Όχι, αλλιώς βάλε το 4Ε, φίλε, τώρα είναι και της μόδας, να πούμε να γουστάρεις. Εγώ γουστάρω να σας ακούω γιατί είστε αληθινοί και τα λέτε όχι μέσα από κείμενα που λέμε. Γιατί υπάρχουν κάποιοι, ας πούμε, εκπομπές οι οποίοι σαν να διαβάζεις εφημερίδα είναι. Ωραία. Και πάμε, γιατί ρε Γιάννη. Ακούω εσάς, γιατί τα λέτε μέσα από την καρδιά σας. Έχουμε και το μεταξύ μας τώρα. Έχουμε και το μεταξύ μας μάτς εμείς, φίλε Ζάχο. Νομίζω ότι την Κυριακή νομίζω ότι είναι το παιχνίδι που περισσότεροι ποδοσφαιρόφιλοι θέλουν να δουν. Ναι, γιατί είναι, πρόσεξε, μην το ξεχνάμε αυτό, όλα τα μάτς είναι λόγω της αξιοπιστίας του πρωταθλήματος. 7 η ώρα και θα έχει η ΕΡ 3-4 μάτς, γιατί τώρα το βλέπα. Δηλαδή θα έχει το Άρης Ατρόμητος είναι στην ΕΡ 3, ένα μάτς θα είναι στην ΕΡ 1 και ένα στην ΕΡ Sports. Τρία μάτς θα έχει. Ναι, όχι, απλώς εγώ, επειδή ξέρω ότι είναι την ίδια ώρα τα παιχνίδια για την αξιοπιστία που γελάμε. Για την αξιοπιστία, ναι, όντως γελάμε. Κοίτα τώρα, Γιάννη, τι γίνεται, έτσι. Αν δεν τους έδινε
Αν δεν τους έδινε ο Αλέξης δωράκι κρατική χορηγία της ΕΡΤ, ο Ζάχος ούτε θα ανέφερε. Τρεις φορές είπε τη λέξη ΕΡΤ. Κατάλαβες, πήρε τη χορηγία. Λίγα τα δείγμα. Και εδώ είναι, είναι και ο Ατρόμητος, ο φίλος και τα λέμε, θα τα πούμε. Από την ΕΡΤ ο Αλέξη που τον βρίζουν και λένε ναι, το πρωτάθλημα των Πρεσπών και τα λοιπά. Και την ΕΡΤ την προμοτάρει τώρα. Κατάλαβες. Χορηγία δεν είναι. Να σε ρωτήσω κάτι όμως. Θα σ' άρεσε δηλαδή να ήταν όλοι δορυφόροι? Όχι. Να παίρνουν λεφτά από τις... Όχι από την ΕΡΤ, να παίρνουν από τα κανάλια, ας πούμε. Ή να παίρνουν από τα εισιτήρια, ας πούμε. Βέβαια, κανάλι τώρα έχει και ο Ιβάν Σαββίδης, το όπερ. Μπορεί να είναι πρόσδεκτοι όλοι. Γιάννη, ξαναλέω, πολύ σύντομα, πολύ σύντομα. Πρόσεξε, πολύ, ούτε 30 δευτερόλεπτα παίρνει αυτό, 20. Όλες, ποιο είναι το προϊόν, το ελληνικό πρωτάθλημα, έτσι, Super Link. Ναι. Καλό, όταν τελειώσει το πρωτάθλημα. Όλα τα ενδιαφερόμενα κανάλια σε ένα κλειστό φάκελο. Την πρότασή τους για τα τηλεοπτικά δικαιώματα της επόμενης χρονιάς. Κλειστός ο φάκελος. Έτσι. Σωστός. Ανοίγει ο φάκελος. Και εγώ να πω αυτό που λέει. Ναι. Και να πω αυτό που λέει ο Τάσος. Το Open είναι η καλύτερη πρόταση, έτσι. Ξέρω εγώ ένα αλφα ποσό. Τι γίνεται στο Open, που είναι και δημόσιο κανάλι, δεν είναι συνδρομητικό. Να πάρουν όλοι από την αρχή της χρονιάς από 500 χιλιάρικα και μετά ανάλογα την τηλεθέαση που έχει ο καθένας να πάρουν αναλογικά. Είναι δίκιο ή όχι? Δίκαιο είναι να πω μια αντιπρόταση. Εγώ, να, μπορεί να εκνοώ τους, να έχεις καλύτερη, φυσικά. Γιατί... Να, ναι, ναι, όχι, δεν είναι καλύτερη. Είναι να γυρίσουμε στα παλιά τα χρόνια που κάθε Κυριακή στις 3 η ώρα όλα τα παιχνιδάκια και όποιος θέλει να πάει στο γήπεδο να βλέπει την ομάδα του ή όποια ομάδα γουστάρει. Γιατί όπως έχω ξαναπεί, ότι έχω περάσει από τη Νέα Σμύρνη να δω τον Στογιανόφ και τους Παχταράδες και το Ρεκόμπα και αυτούς. Έχω περάσει από τον Ιωνικό να δω άλλους. Φοβερή ομάδα του Γκμόχ. Έχω περάσει από τη Φιλαδέλφια να δω την ομάδα του Μπάγεβιτς. Έχω περάσει από το Καραϊσκάκι να δω την ομάδα του Βαλβέρδε. Άρα λες, συγγνώμη γιατί δεν το κατάλαβα στην αρχή. Όλες οι ομάδες ναι. ίδια ώρα, 3 η ώρα την Κυριακή, να πάμε όλοι στα γήπεδα πάλι πίσω και να κολομάμε τα εισιτήρια. Ωραία. Παιδιά. Ναι, άλλο τα εισιτήρια. Εγώ λέω για το, για το προϊόν. Λέω. Για το προϊόν. Το αυτό... προϊόν, γιατί δεν πάμε το διαφημίσουμε ζωντανά, πρέπει να το διαφημίσουμε το χαζοκούρι. Άρα λες να μην υπάρχουν τηλεοπτικά, δηλαδή να μην δίνει το... Να υπάρχει ένα μάτς, δύο το πολύ να υπάρχει, να είναι αργότερα από, από τις 3 η ώρα που θα είναι υποτίθεται το μεγάλο παιχνίδι. Αυτό που λέω εγώ, δεν είναι, περικλεί μέσα και αυτό που λες εσύ. Δεν είναι κάτι διαφορετικό. Ένα μάτσο όπως λες. Είναι... Νομίζω ότι η λύση για να γυρίσει ο κόσμος στα γήπεδα, παιδιά, είναι η ίδια ώρα όλα τα παιχνίδια. Όχι, όχι. Η λύση, φίλε μου, Γιάννη, η λύση για να γυρίσει ο κόσμος στα γήπεδα είναι πρώτο, να υπάρχει ανταγωνιστικό και αξιόπιστο πρωτάθλημα. Εντάξει, αν ξέρω εγώ ότι θα το πάρει. Με τέτοιους προέδρους που έχουμε. Εγώ σου λέω τη λύση. Εγώ δεν σου λέω τι ισχύει. Να υπάρχουν γήπεδα. Δεύτερο, να υπάρχουν γήπεδα. Που θα πάω εγώ, δεν έχω οικογένεια, δεν έχω παιδάκια. Θα πάρει ο Τάσος την κόρη του και θα πάει στην Τούμπα ή στο Χαριλάου και δεν θα βρέχεται όταν βρέχει και δεν θα πάει να κατουρίσει και θα μαλώνει με ανακόντα για να κατουρίσει. Κατάλαβες. Αυτά είναι τα δύο βασικά νομίζω. Τα δύο βασικά και η τιμή φυσικά του εισιτηρίου που είναι σε συνάρτηση με το μισθό σου. Αυτά είναι. Υποδομές, γιατί εγώ εδώ που ζω, σας έχω ξαναπεί ότι παίζει, ας πούμε, Young Boys Βασιλεία, που είναι το μισητό ντέρμπι της χώρας, υποτίθεται. Και υπάρχει οικογενειακή κερκίδα, στην οποία καθόμαστε όλοι μαζί. Βλέπεις ανθρώπους να έχουν τη φανέλα της Βασιλείας, να περνάνε από δίπλα σου, να τρώμε μαζί, να πίνουμε μπύρες μαζί, να μπαίνει η κόλλη να πανηγυρίζουν οι μισοί, με τις οικογένειές, με τα παιδάκια τους. Εντάξει, υπάρχουν και κάποιοι που έχουν ένα παιδάκι που είναι Young Boys και ένα που είναι Βασιλεία. Τώρα μιλάς για άλλη χώρα, άλλη κουλτούρα. Αειδιαστική εικόνα. Εντάξει, δεν μπορεί. Όχι, να σου πω κάτι γιατί. Είναι εξαιρετική εικόνα αυτή. Να σου πω γιατί. Γιατί υπάρχει και μια γωνία για τους οργανωμένους που έρχονται από τη Βασιλεία οι Χούλιγκαν. Γιατί είναι η μόνη ομάδα που έχει Χούλιγκαν εδώ πέρα, αν γνωρίζετε. Αν και τώρα τελευταία έχουν ψιλοεξαφανιστεί και αυτή η Νοβάρτη έχει κόψει το ρευστό από παντού. Έχει πέσει πίνα και εκεί. Μια και είναι και τη επικαιρότητα, γιατί η Νοβάρτη ήταν χορηγός. Έχει την χορηγός, Νοβάρτη. Σωστά. Η Βασιλεία, χρόνια τη χορηγούσε, η Νοβάρτη τη Βασιλεία και γι' αυτό είχε κάνει και καλές πορείες στο Champions League, αν θυμάστε. Πήγα στα αεροδρόμια της Βασιλείας, έφυγα να πάρει τον Άρη, δεν έχουμε πρόβλημα. Το 11 από εκεί πέταξα για Ελλάδα, από τη Βασιλεία, από το αεροδρόμιο της Βασιλείας. Το 11 που για Θεσσαλονίκη. Είχα πάει Ζυρίχη. Είχα πάει, κόψαμε την πίτα στα παιδιά στο σύνδεσμο. Α, ναι. Ήμουν εκεί μια εβδομάδα. Στο Ζαχαρία. Νομίζω, παιδιά, πάντως ότι δεν το συζητά καν ότι ΠΑΟΚ έχει πάρει ήδη το πρωτάθλημα. Θέλει τον Οκτώβριο το οποίο. 100%. Τον Οκτώβριο το οποίο. Πέρασε από το Χαριλάο εκείνη την μέρα. Κοίτα, να σου πω κάτι τώρα. Κέρδισε ο ΠΑΟΚ. Ο ΠΑΟΚ από την αρχή της χρονιάς ήταν πολύ καλός. Κέρδισε ο ΠΑΟΚ στο Χαριλάο και έχασε ο Ολυμπιακός στην Κρήτη. Τετέλεσταν, εκεί ήταν το τέτοιο. Τώρα και να λέει, άσο το. Έχει μια σταθερότητα. Και πήρε και διπλό στο Καραϊσκάκι. Εκεί νομίζω ότι κρίθηκε κατά πάρα πολύ.
Και να, να έχανε ένα πόντο μπροστά σα. Όλο νίκε θα κάνει. Μην ψάχνετε μεμονωμένα παιχνίδια. Όχι, είναι, καλά, φυσικά. Κοίτα, ρε φίλε, 7η αγωνιστική. Έχει σταθερότητα όλη τη χρονιά. 7η αγωνιστική δεν κρίνεται ποτέ ένα πρωτάθλημα. Λέμε ότι εκεί είπαν ότι είναι αβάντζο και πρέπει να γίνουν πολλά για να γίνουν. Αλλά αβάντζο είχα πάρει και με Άγγελο Αναστασιάδη. 4 βαθμού τώρα. 5 βαθμού. Και άλλη ομάδα τώρα. 5 βαθμού. Και άλλο Ολυμπιακό. 5 βαθμού το Δεκέμβρη. Άλλο Ολυμπιακό εκείνο και άλλο ο Πάοκ εκείνο. Πώ ήταν και ο Πάοκ τώρα με αυτό να το απλάκα μα κάνει και εσύ. Έλα, έλα. Πώ το βλέπει τώρα. Ο Άγγελο πάντω ήταν πραγματικά πολύ καλό. Γιάννη, επειδή θα ξαναμιλήσουμε σίγουρα μέχρι, μέχρι το μάτσο, πώ το βλέπει έτσι λίγο πέσω μα με πινελία στο Άρη Ατρόμητο. Πώ το βλέπει. Καταρχήν νομίζω θα είναι, ένα ανοιχτό παιχνίδι, νομίζω. Ανοιχτό λε. Ναι, ναι, νομίζω ότι θα δούμε πολύ καλό ποδόσφαιρο. Έτσι πιστεύω. Γιατί και ο δικό μα προπονητή έχει δείξει ότι δεν φοβάται τα παιχνίδια. Νομίζω ότι τα χτυπάει όλα. Και ο Άρης στο γήπεδο είναι πάρα πολύ καλό. Σας έχω πει και τη γνώμη για τον Παντελίδη και σας την είχα πει στην αρχή όταν σωστά, με κράζατε κιόλας που ήταν να φύγει. Την είχες πει την άποψή σου θετική, το θυμάμαι, όταν το κλίμα για τον Παντελίδη δεν ήταν καλό. Δικαιώθηκε. Όταν αλλά... ήταν να φύγει, όταν αλλά ήταν τι να κάναμε, φύγει, Ριγιάννη, που σας έλεγα χαλαρό. Τι να κάναμε, Ριγιάννη, όταν βγάζανε από το γραφείο τύπου του ΙΣΠΑΕ Άρης ότι το μεσημέρι φεύγει ο προπονητής και το απόγευμα. Ναι. Τέλος πάντων. Και σε δύο ώρες το ξαναπέρα πίσω τον άνθρωπο. Την πάτησαν και εδώ μερικοί. Βιαστήκαν να βγάλουν. Βιαστήκαν να βγάλουν εκεί στα κίτρινα site. Άκουτα. Τη βαθύλα και να πούμε την είδηση και δεν μπορούσαν να το σώσουν μετά. Άκουτα. Δεν φταίνει άνθρωπο. Να σου πω κάτι όμως. Ένας προπονητής, ο οποίος αναλαμβάνει στα μέσα της χρονιάς μια ομάδα, είναι ρε παιδιά πάρα πολύ δύσκολο να μπορέσει να δει κάποια πράγματα και να περάσει μια τακτική. Είναι, αλλά δικαιώθηκε. Ήταν τυχερό σε αρκετά μάτσα. Κέρδισε τυχερά. Δικαιώθηκε. Όχι, έχει καλό υλικό. Εντάξει, με τη Λαμία, ρε φίλε, τώρα. Έχει καλό υλικό. Με τον Πάουκ ήταν τυχερό. Έσκυψε ο άλλο εκεί πέρα να πει το κουμπί. Έσκυψε ο άλλο εκεί πέρα. Μια και είπε για Λαμία τώρα, να πω το τελευταίο και να κλείσω μικρά τα δεδομένα. Ναι, νομίζω παιδιά ότι η Λαμία πράγματι φέτος, ειδικά στο δεύτερο γύρο, έχει δείξει ότι είναι η έκπληξη του πρωταθλήματος. Συμφωνώ απόλυτα. Από τις μικρές ομάδες, έχει έρθει το δεύτερο γύρο. Και το παιχνίδι στην Τούμπα. Όχι το δεύτερο γύρο, από τότε που την πήρε ο Χάβος. Νομίζω ότι με την αλλαγή του προπονητή ναι, άλλαξε και η ψυχολογία. Έκανε πάρα πολύ καλά παιχνίδια, απέκλεισε Ολυμπιακό Παναθηναϊκό στο κύπελλο. Βέβαια, δεν το συζητάμε. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ αυτή η ομάδα. Ειλικρινά, δηλαδή, επειδή την έχω δει τώρα τρίτη φορά που την έχω δει. Είναι που πέρασε στην Τούμπα στο πρωτάθλημα και το σκορ είναι, είναι πλασματικό το 3-0. Είναι ψεύτικο το σκορ, γιατί το είδα και εγώ το παιχνίδι αυτό. Έτσι, για να είμαστε αντικειμενικοί. Το σκορ είναι ψεύτικο. Όχι, ναι, ωραία. Αντικειμενικοί. Πες μου τώρα με ένα σημείο το Σάββατο. Ένα πέντε, σημείο πέντε, για το Σάββατο, αν και θα ξαναμιλήσουμε, πιστεύω, μέχρι την Παρασκευή. Λοιπόν, 2-2 σκορ, χ δηλαδή. Και είμαστε όλοι ευχαριστημένοι, φεύγουμε αγκαλίτσα όλοι μαζί. Εμεί δεν θα είμαστε ευχαριστημένοι. Θέλω τα χαιρετίσματά μου. Να στείλω τα χαιρετίσματά μου στη φίλη τη Γρηγορία που είχατε την προηγούμενη εδώ φορά. Ναι. Αύριο θα την έχουμε. Εδώ είναι σου λέω. Φώναξε την. Πού είναι η Γρηγορία. Φώναξε. Εγώ εδώ είναι σου λέω. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Φώναξε. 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 Αλλά πού τι είδες. Έλα μέσα. Έλα, έλα εδώ ένα λεπτό. Δεν την είδα. Έλα. Καλά. Έλα μωρή. Δεν πει μόνη μόνη κονιέντα. Άρα λίγο χαιρετίσματα έχεις από ένα παλικάρι από Ελβετία. Καλησπέρα, τι κάνετε. Γεια σου, Γρηγορία. Τα έχουμε ξαναπεί την προηγούμενη φορά. Α, είναι ο φίλος μου, μην το πεις, μην το πεις, θα το θυμηθώ. Που είναι Ατρόμητος, αν θυμάμαι καλά. Μένει στο Περιστέρι. Ναι. Και είχαμε πει ότι ο γύρος ήταν 65. Και είναι και προπονητής, αν θυμάμαι. Ναι, τι το όνομά του, όλα τα είπες. Φάκελο τον έκανε. Όλα, όλα. Πώς? Όχι Κώστας, θα ξανά. Στο λέω και σιγά. Γιάννης, ρε Γιάννης. Να πει την αλήθεια. Πήγα τη βαφτισιμιά μου για λαμπάδα και δώρα. Και... Πού πήγες, από το Γαϊτάνο την πήρες. Το Γαϊτάνο την πήρες στη λαμπάδα. Σε ντοματάκια, γιατί είναι έτσι. Τα έκανα, τα έτρεψα λίγο. Έκλαιγα, έκλαιγα. Για το 2-0. Έκλαιγα, γιατί, έκλαιγα γιατί βλέπω μια μισή ώρα τον Τρέγια κλαίω. Τι να κάνω. Κάθε μέρα κλαίω. Τώρα με είδες. Τι ώρα πάτησε διάλειμμα. Δεν θα κάνουμε διάλειμμα κατευθείαν. Λοιπόν, σε φιλό αγαπημένο μου Γιάννη, λοιπόν. Ναι, έλα. Λοιπόν, Γιάννη, γεια σου, Γρηγορία. Να σε ευχαριστήσουμε. Να σε ευχαριστήσουμε. Ο Σαλιάρης πάλι εδώ πέρα. Τα λέμε και κάτσε μετά τον break, θα σου πω κάτι που έμαθα μέσα από τον Ατρόμητο. Για το μάτς Κυριακής. Εντάξει. Να σε καλά. Τα φιλιά μας. Τα φιλιά μας στην Ασπρόμα Ελβετία. Λοιπόν. Πάμε στο τελευταίο διαφημιστικό διάλειμμα. Αμέσως μετά για κάνα 10 λεπτάκια το 23-10-287 και 3-8. Θα είναι δικό σας, όπως και το 69-45-287 και 3-8. Επί το έργο, Βασίλη. Ένα τεταρτάκι περίπου έμεινε. Τυφλός είσαι. Τυφλός είσαι. Εγώ δεν φοράω γυαλιά, εσύ. Τι τεταρτάκι. Μην λέει ψέματα.
12 λεπτά. Να είμαστε ακριβείς. Να είμαστε ακριβείς. Έχει και Champions League, Βασίλη. Για λίγη ώρα θα είμαστε Champions League. Ακόμα συντροφιά παρέα μαζί σας. Έχουμε παίξει. Έχουμε το εξής ποσό, το 2,5 ευρώ. Έτσι, Ράδιο Μαρμίτα, Ζάχος Ντρούλινγκ, Τάσος Τρέγκας, Βασίλης Καβαδίας στα μπλιμπλίκια και στις μουσικές επιλογές. 23-10-287-3-8, 69-45-287 και 3-8 και Γρηγορία εκεί βλέπει, τι βλέπεις. Λοιπόν, άστε Γρηγορία τώρα, άστε Γρηγορία τώρα, τέλος σταμάτα τα σαλιαρίσματα. Εγώ σαλιαρίσματα. Εγώ έξω βγήκα. Μη μου κάνεις έξω βγήκα. Έκρηξη μπουγάτσα θα πάθω. Πρόσεξε τώρα, δεις τι θα πάρει την Κυριακή με Ουάρντα. Τι έπαθω? Οι πληροφορίες μου λένε, ναι. Γιάννη, αυτό Γιάννη, είναι. Τι τα πληροφορία που ότι έχει δώσει όρκο νίκης ο Άμρ, ναι. Ότι θα σκοράρει και όχι μία φορά, ναι. Δύο φορές, εάν του δώσει ευκαιρία ο Κάναντι να παίξει στην εκεί δεκάδα. Ακού, Γιάννη, δεν θα κουμπίσει μπάλα ο Άμρ. Καλά. Ο Άμρ. Εγώ έτσι έχω μάθει. Δεν θα κουμπίσει μπάλα. Έτσι κάτι έχω μάθει πέσουν... γιατί έχω πολύ καλές σχέσεις με τον Άμρ. Δεξιά παίζει αυτός ή αριστερά. Να ξέρεις. Εντάξει, όπου θες παίζει ο Άμρ. Και πίσω τον επιθετικό παίζει και δεξιά και αριστερά και επιθετικό παίζει. Κανονικά η θέση του ποια είναι. Και ό,τι θες. Ποια θέση, δεξιά ή αριστερά είναι. Αριστερά μπορεί να παίξει. Ρε. Και δεξιά αριστερά, σου δεξιά, μπορεί να παίξει. Όπου θέλει μπορεί να παίξει. Τζανακάκι Κωνσταντινίδη θα έχω. Κατάλαβε. Οπότε και η άλλη μου πληροφορία είναι ότι. Τα ξέρει καλύτερα από εσένα. Ναι, ναι. Ο πρώτος σκόρερ. Ποιος είναι ο πρώτος σκόρερ της πρώτης εθνικής κατηγορίας. Ναι. Που είναι παίκτης του ΠΑΟΚ. Και αυτός δεν θα κουμπίσει μπάλα. Όχι, μόλις θα σκοράρει θα φοράει κάτι. Και αυτός θα βάλει. Δηλαδή, δύο θα βάλει ο Άμρ. Ένα δεν θα βάλει που είπες θα σκοράρει. Τρία δηλαδή θα πάμε. Θα φοράει κάτι από κάτω. Ωραία, τρία θα φάμε δηλαδή. Ναι. Δύο Άμρ. Θα έχει ένα κοινωνικό μήνυμα. Ένα κοινωνικό μήνυμα θα έχει ο Ευθύμης. Ωραία, μπράβο. Ένα ο Ευθύμης γιατί είπε στα σκοράρι. Ένα τουλάχιστον άρα. Και δύο ο Άμρ που μας το είπε ο Άμρ. Άρα τρία γκολ θα βάλει. Εγώ λέω ότι είπε ο Άμρ. Α, εσύ τι λέει. Δεν λέω ότι θα γίνει κιόλα. Α. Έτσι. Μακάρι να γίνει. Γιατί τον έχω μεγάλη συμπάθεια. Όχι τώρα για τον Άρη. Όχι για τον Άρη. Τον έχω μεγάλη συμπάθεια και τον Ευθυμάκο τον Κουλουράκο γουστάρω να βγει. Πόσο θα λήξει πρώτο σκόρερ το παιδί. Ποιο. Το αποτέλεσμα. Να δούμε κάτι. 2-2 είπε ο Γιάννης. Το Γιάννη το είπε. Ο Γιάννης είναι και ατρόμητος. Εντάξει, σχέση. Ναι. Επειδή ατρόμητος δεν μπορεί να. Αυτό που είπε. Το λογικό είναι να κερδίσει ο Άρης. Γιατί είναι το λογικό να κερδίσει. Άσος. Άσος. Καλά πήγε την προηγούμενη. Καλά, είπε χι δύο, γι' αυτό το λέει άσος, παιδιά. Όχι. Είπε χι δύο και βγήκε άσος και τώρα λέει άσος. Κάτσε και με ο πλέον να σου κάνει ο Κούλιαζε μια κηδεία. 2-0. Χι με τη Λιβαδιά που πέφτει και ήταν τελευταία αγωνιστική. και με δύο χι το πέμπτο πρωτάθλημα. Ένα χι σου έβαλα. Κατάλαβες. λοιπόν, τίποτα θέλει. Θέλει. Θα έχει μεγάλο ενδιαφέρον. Πότε πες, τι ώρα παίζετε. Όλα 7 είναι, είπα. Όλα 7. Πού, όλα 7. Πώς θα γίνει τώρα, δύο τηλεοράσεις θέλω. Εν τω μεταξύ, τώρα αυτό που λέγαμε, γιατί ήθελα να το πω και στο Γιάννη, το ματς που έχει την μεγαλύτερη σημασία δεν το δείχνουν. Δείχνουν. Άσχετα, εγώ δεν λέω θα γίνει καλό παιχνίδι, αλλά είναι το ματς τη αγωνιστική για μένα, έτσι. Αυτό που πέφτουν, που τα διαβάζαμε, πες ποιο είναι. Το... Γιάννη Αστέρα. Δεν το δείχνουν αυτό. Και όφη Λεβαδιά παίζει, νομίζω. Δεν θυμάμαι. Όχι, όχι. Όχι. Δεν είμαι σίγουρος, πήγαινε στο πρόγραμμα. Αλλά το μάτς αγωνιστικής από πλευράς ενδιαφέροντος είναι αυτό. Δεν λέω το καλύτερο, από πλευράς ενδιαφέροντος βαθμολογίας. Βαθμολογικό ενδιαφέροντος είναι το. Γιάννενα Τρίπολη. Γιάννενα Τρίπολη, δεν είναι. Γιάννενα Τρίπολη και Παναθηναϊκός Όφη. Παναθηναϊκός Όφη είναι, τι όφη Λεβαδιακός. Μετά παίζει όφη. Όφη Αστέρας. Όφη Τρίπολη. Την έβαψε σε Μποροβίλο. Δύσκολο, σε κόβω πολύ δύσκολο. Όφη Τρίπολη και Πανιώνιος Γιάννενα. Αυτό το μάτς δηλαδή, αν θυχεί και κερδίσει, σου είπα ο Όφη, ο Τρίπολης είναι κάτω και από τον Μπαράζ, έτσι. Mm-hmm. Ωρε φίλε. Ωρε. Και πάνε παίξε μετά με στην Κρήτη. Πάντως εδώ τώρα βλέπω Ατρόμητος 46, Άρη 43. Για πες μου τη διαφορά γκολ. Διαφορά γκολ. Συν 11 είναι ο Ατρόμητος, συν 9 είστε εσείς. Συν 11, συν 9. Συν 2 είναι δηλαδή πάνω ο Ατρόμητος. Συν 2. Και ναι. Δηλαδή 1-0 να κερδίσουμε είμαστε το ίδιο. 37 γκολ έχει ο Ατρόμητος επίθεση, 26 παθητικό. 37 έχει και ο Άρης με 2 γκολ λιγότερα. Ναι. Με 2 περισσότερα. Καλά, ο Άρης για να βγει τέταρτος πρέπει να κάνει 3 νίκες. Ανεξαρτήτου και 0.5 να κερδίσει. Γιατί πιστεύω θα χάσει κάποιο βαθμό η. Για πες τα άλλα δύο μάτς του Ατρομήτου. Ένα είναι σίγουρα με τον Όφη νομίζω. Τώρα παίζει Άρης Ατρόμητος. Στο επόμενο μάτς είναι Ατρόμητος Παναθηναϊκός. Ναι. Δύσκολο μάτς για τον Ατρόμητο. Και εσύ παίζεις με το Πανετολικό. Ναι.
Τον πληγωμένο, λαβωμένο από 4 και 5 Πανετολικό. Τελευταία αγωνιστική πήγαινε. Τελευταία. Και τελευταία αγωνιστική. Πάλι δύσκολο πες. Με τον Όφη νομίζω πήγε. Ατρόμητο Όφη. Oh, ναι. Ήρθαμε για τα χαλιά. Και Άρης Ξάνθη. Ήρθαμε η για τα χαλιά. Ξάνθη η οποία κινδυνεύει. Δύσκολα. Α, είσαι τρελό, φίλε, μπράβο. Είσαι τρελό. Κινδυνεύει Ξάνθη. Κινδυνεύει. Ορίστε, 29. Ναι. 29 με 25. Η Λάρισα δεν κινδυνεύει με 30. 29 με 26. Ωραία, η Λάρισα δεν κινδυνεύει με 30. Όχι. Ένα η Ξάνθη κινδυνεύει με 29 που πιο πέφτει. Πιο πολύ κινδυνεύει η Ξάνθη. Η Ξάνθη έχει, σου είπα, και με την συνέδρα της άλλη αγωνιστική με, την, με τον Απόλλωνα. Για να δω. Τι να δεις, ρε. Για να δω. Τι να δεις. Τώρα παίζει Ξάνθη. Κάτσε λίγο, περίμενε. Ναι. Ολυμπιακό Ξάνθη. Μπουλκουμέ. Ωραία. Την άλλη. Μπουλκουμέ, όντω. Την άλλη. Την άλλη. Μετά τι παίζει. Ξάνθη ή Απόλλωνα Σμύρνη. Εύκολο. Εύκολο. Όχι, μπορεί να χάσει. Γιατί. Όχι, εύκολο. Εύκολο. Και τελευταία. Άρης Ξάνθη. 32, δεν πέφτει. Θα πέσει Ξάνθη. Πώ θα πέσει. Δεν πέφτει. Είναι δικιά μα είναι η Ξάνθη. Πήγε 32, σου λέω εγώ. Δικιά μα Ξάνθη. Για να δούμε. Για να δούμε από κάτω την Ξάνθη ποιος είναι. Καλά, τώρα είπαμε ότι παίζουν όλοι μεταξύ τους. Τώρα είπαμε ότι όλοι παίζουν μεταξύ τους. Παίζει Όφη τέτοιο τώρα, δεν τα λέγαμε. Ναι, δύο και οι δύο μεταξύ δεν θα κερδίζουν και οι δύο. Πώς θα γίνει η αυτό. Η Τρίπολη είναι από κάτω. 28. Δεν πέφτει με 32, τελείωσε, άστο. Ποιος. Η Ξάνθη δεν κινδυνεύει με 32 σε καμία τέτοιο. Παίζουν όλοι μεταξύ τους τώρα, δεν τα λέγαμε. Γιατί ρε φίλε. Όφη παίζει, η Τρίπολη παίζει δύο μάτς εκτός με τους δύο που πέφτουν. Πώς θα γίνει, θα κερδίζουν και οι δύο. Μην βάζει αυτό το τρυπάκι, φίλε. Τώρα ποιος πέφτει, ποιος δεν πέφτει. Άστο, να δούμε. Μεγάλε κούγια. Μεγάλη επιτυχία για εσάς είναι που δεν πέφτετε φέτος. Μεγάλε κούγια. Κάντε το θαύμα σου. Άσε τώρα, εγώ το πρόλογο από αυτό να δεν τρώω. Μπα, γιατί δεν τρώω. Και επειδή το βλέπω. Τον εκθίαζες μια ώρα με τον Κυριάκο. Τον εκθίαζες. Ο πρόεδρος είπε. Δεν τον εκθίαζα. Είπα τι είπε. Τι δήλωσε. Να μας πεις και τα άλλα που είπε. Τι δήλωσε, είπε. Και αυτό που σου είπε έχει δίκιο. Είπε για την Ξάνθη. Ναι. Είπε ότι έχει ιδιοκτησιακό καθεστώς. Το είπε. Αν θέλω να το βρω. Επειδή το συγκεκριμένο. Που έχει σχέση που είναι με τον Μπάουξ, σου είπε. Το συγκεκριμένο Κολοτούμπα. Να, τον ακούω και στην πόλη. Πού. Και εδώ στο δικό μου σταθμό. Ναι. Και, και σε κάποιον άλλο σταθμό. Εντάξει, εμείς παπά από Κολοτούμπες κοντούς δεν τρώμε. Μεγάλη προσοχή στον κόσμο του ΠΑΟΚ. Δεν θα πάει κανένα στο γήπεδο. Τι μεγάλη προσοχή, γιατί δεν υπάρχει περίπτωση. Κανένα, άκου τώρα. Εγώ τι λέω, εγώ ξέρω τι λέω. Αντισταθμίζω λίγο κάποιε πρωινέ εκπομπέ που βάζουν και μεσημεριανέ, που βάζουν φυτίλια στα παοξάκια. Μα δεν μπορούν να πάνε. Να βάλουν κασκόλ και μπλούζε του πάω και να πάνε. Εντάξει, κανεί λοιπόν, το ραντεβού είναι στα Τέμπη. Και αν είναι νικηφόρο, το αποτέλεσμα θα γίνει και πορεία προ την πόλη για να πανηγυριστεί αρχικά το πρωτάθλημα και τη φιέστα θα την κάνουμε με το Λεβαδιακό. Όμορφα και ωραία. Κανείς δεν θα είναι στο γήπεδο. Έτσι, μακριά και αγαπημένοι. Θα πάει η ομάδα, θα κερδίσει. 0-2 και γεια σας. Όμορφα και ωραία. Θα τα πούμε και αύριο, γιατί βλέπω ότι φτάσαμε στο τέλος και της σημερινής εκπομπής Ράδιο Μαρμίτα. Εδώ μετά έχω Ντρούνιν και Τάσο Τρέγια. Αύριο στις 8 πάλι το ραντεβού μας, έτσι. Μην ξεχνόμαστε. Πάμε να δώσουμε λίγο τους υποστηρικτές. Έχει και είναι και βραδιά Champions League, δεν το είπαμε καθόλου. Έχει δύο παιχνίδια Liverpool-Porto. Έτσι, ευχές μας να δώσουμε στην Πόρτο. Είχα περάσει από την Πορτογαλία από εκεί. Και φυσικά το άλλο ωραίο παιχνιδάκι, Tottenham, στο καινούργιο γήπεδο της Tottenham, έτσι. Ναι. Ένα δις, άκου το, 1,2 δις στήχησε. Δις. Βέβαια. Μετά από το 1-2 που έγασε τον Μπάουκ, στο White Hart Lane, έκανε και γήπεδο, δεν το αντέξανε. 0-2 στο 12 του σιγά, ρε. Ναι. Όντως. Τι να κάνουμε. Tottenham με ποιον παίζει. Manchester City, δύο αγγλικές ομάδες. Ας το, διπλάρα. Τι είναι. 0-3 είναι αυτό. Τα παίξα εγώ και τα δύο μάτσα αυτά. Παίξω 1-3. Χί το παίξα. 0-3. Μάτσε εσύ τι θα το πάρει φέτος. Έπαιξα χί και για να δεις παρότι έκανα. Παρότι είπα για την πόρτα, έπαιξα χί μη χωνάω στο τελικό τη Λίβερπουλ και χί την City. Θα του σηκώσει η Μάτσε City και πρωτάδυμα θα πάρει σηκώσει? Η Λίβερπουλ. Μάτσε εσύ θα το σηκώσει. Ναι, ποιο το σηκώσει. Πιο πιθανό να το σηκώσει ο Πάοκ. Προχώρα. Κοντά μας άλλο ένα βράδυ ήταν το ψητοπολείο Πορκίτο. Παραδοσιακές γεύσεις με ντόπια κρατικά και χειροποίητες νοστιμιές. Σουβλάκια κοτόπουλο. Πανσέτες στο τζουκάκι, αχειροποίητα μπέργκες από κοτόπουλο κιόλα. Το κοτόπουλο το λες ωραία. Κλαμπς μενού με πολλές επιλογές και κλαμπς κοτόπουλα, αν θέλετε, για ένα ως τέσσερα άτομα. Ολόφες και σαλάτες με κοτόπουλο, αν θέλετε και αυτές. Και συνοδευτικά. Έτσι. Τώρα για τη 40η υπάρχει κινηστήσιμο μενού. Φαλάφελ, μπιφτέκι λαχανικών, μανιτάρια σχάρα, καλαμαράκια που μπορείτε να συνδυάσετε όπως επιθυμείτε σε αράβικη πίτα, κυπριακή ή κανονική και φυσικά πάντα σε κορταστικές μερίδες. Καραϊλού και Δημητρίου 52, πρώην Δικητηρίου. Παραγγελίες κάνετε στο 2310 520 555. Κατεβάστε την εφαρμογή μας
από το App Store διασκευές iPhone ή από το Google Play διασκευές Android και πάρετε έκπτωση 10% σε κάθε παραγγελία σας. Νηστίσιμο Κοτόπουλο δεν υπάρχει πάντως, έτσι. Τώρα αφού πήρε, βγάλω το τελευταίο. Ένα λεπτό και ένα λεπτό. Λοιπόν, κοντά μας ήταν άλλο ένα βράδυ και το πρατήριο καυσίμων και διανομής πετρελαίου του Ισαάκ Τεχλικίδη στην Ανδρέα Παπανδρέου 225 στη Νεάπολη, στο γεφυράκι των Μετεώρων. Ένα πρατήριο με σωστή ποιότητα ελέγχου που σας δίνει ενισχυμένο καύσιμο στην τιμή του απλού καθημερινά. Σας φέρει πάντα το πετρέλαιο, την παραγγελία που κάνετε με μεγάλη συνέπεια στην ώρα του. Σας αλλάζει τα λάδια στο όχημά σας με μεγάλη ποικιλία πολυπαντικά και τεράστια γκάμα από αξεσουάρ αυτοκινήτων. Για σένα που θέλεις να παραγγείλεις πετρέλαιο, τηλεφωνείς τώρα στο 2310 611 256. Η δική σας εξυπηρέτηση είναι η δική μας ευχαρίστηση. Ευχαριστούμε άλλο ένα βράδυ και το κομματήριο Ανανέωση, τη φίλη μας την Πόπη. Εκεί που κουρεύεσαι μόνο με 5 ευρουλάκια, καλά ακούσατε, αντρικό, γυναικείο και παιδικό κούρεμα, μόνο με 5 ευρώ στην εξαιρετική κομμότρια Πόπη με το κομμωτήριο Ανανέωση. Στην Ανδρέα Παπαδρέου 25, στην Νεάπολη και αυτό το κατάστημα, στο γεφυράκι των Μετεώρων δίπλα. 2310-616-999, επαναλαμβάνω, 2310-616-999 για τα ραντεβού σας να ανανεωθείτε οικονομικά. Λοιπόν, ακούσουμε πάμε το τελευταίο ένα λεπτάκι που πήρε και φεύγουμε. Έλα, φίλε. Καλησπέρα. Γεια σου, καλησπέρα. Ο Μαρίνος σήμερα, παιδιά, είπα να κλείσω την εκπομπή. Γεια σου, καλά έκανες, Μαρίνο, καλά έκανες. Έχεις ένα λεπτό. Ναι, λοιπόν, εκείνο που ήθελα να πω είναι προηγουμένως που έλεγε τάσιο κάποιον οπαδό του Άρη ότι πρέπει να κρατήσουν τους παίκτες. Ναι. Πρέπει να κρατήσουν τους παίκτες και να πάρουν κάνα δύο... Βέβαια. Ξέρω, ένα επιθετικό, ένα αυτό. Τώρα να δώσουν όλους τους παίκτες, ομάδα όχι. Δεν γίνεται. Άρα συμφωνείς τα λεγόμενα μου, έτσι δεν είναι. Όλους τους παίκτες όχι, όχι βέβαια, αλλά ένα μπορεί να δοθεί. Ένας μπορεί να δοθεί. Έτσι γίνεται και χτίζεις πάνω σε αυτό που έχεις. Που είναι η βασική κορμή, ο βασικός κορμός της ομάδας και τα λοιπά. Λοιπόν, να πω και κάτι για το Μακεδονικό. Οι Σκοπιανοί ξεκινήσανε οικειοποιούμενη την ελληνική ιστορία. Δηλαδή το πάνε ότι έχουμε δική μας γλώσσα η οποία είναι η μακεδονική αρχαία που μιλούσε ο Μέγας Αλέξανδρος. Δεν λένε καθαρά ότι ο Μέγας Αλέξανδρος ήταν ας πούμε Σλάβος, αλλά το πάνε εκεί. Και γιατί όχι να μην το δεχθούνε. Και άμα δεχτούμε ότι τώρα εμείς σαν Έλληνες τους δώσαμε το δικαίωμα να το λένε και πήραν την ονομασία τη Βόρεια Μακεδονία, σιγά σιγά θα αρχίσουν να τα διεκδικούν όλα. Και επειδή το όνομα της Μακεδονίας είναι πολύ βαρύ, είναι το όνομα της ιστορίας και δεν μπορείς να παίζεις με αυτά τα πράγματα. Γιατί μερικοί λένε, έλα μωρέ και τι έγινε, πώς τι έγινε. Μετά όταν θα αρχίσουν τις εκδικίες, γιατί δεν ξέρουμε ποιος είναι από πίσω, βλέπε ξέρω εγώ Δυτική Αμερικάνη, δεν ξέρω τι άλλο, τότε θα τα βρούμε μπροστά μας όλα αυτά. Τότε αυτοί οι ίδιοι που δέχονται τα πάντα και ψηφίσανε ναι σε όλα, αυτοί οι οσφιοκάμπτες οι γνωστοί, τότε θα τους δεις, θα το παίζουν πατριώτες και θα αντιδρούν. Ναι, κατάλαβες. Αλλά τότε θέλω να τους λένε αυτούς χρυσαυγίτες, ειλικρινά σου μιλάω. Γιατί όποιος είναι πατριώτης, κρατάει σημαία ελληνική ή διεκδικεί αυτά που έχει μέσα στην πατρίδα του, είναι χρυσαυγίτης, είναι αναρχικός ή είναι ξέρω εγώ, και εγώ δεν ξέρω τι. Δηλαδή μας έχουν τρελάνει ρε εσύ. Έχει χαθεί έννοια του πατριωτισμού στην Ελλάδα. Άστα να πάνε, Μαρίνο. Άστα να πάνε. Καμιά σχέση, παιδιά, με τους ακροδεξιούς σε άλλες χώρες. Εμείς είμαστε πατριώτες. Λοιπόν. Θέλουμε αυτά που μας ανήκουν και τίποτα παραπάνω. Ωραίος. Θα τα πούμε και αύριο, φίλε Μαρίνο μου. Λοιπόν. Να είσαι καλά. Ευχαριστούμε πάρα καλά, πολύ παιδιά. Για την επικοινωνία από την όμορφη Αλεξανδρούπολη. Να είστε καλά, φίλε. Γεια σου, ρε Μαρίνο. Λοιπόν, αύριο στις 8 η ώρα το ραντεβού μας, πρώτο Θεός. Μείνετε συντονισμένοι στο Λίμπερο 107,4. Νίκος Παπαδόπουλος, Νίκος Μοσχοβίτης με την εκπομπή Μπαλαντέρ. Από μένα τον Τάσο και τον Βασίλη Καβαδία στην Ουκρανία. Καλό βράδυ.